Λοιπόν, καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που ήρθατε όλοι εδώ σήμερα. Αυτό μου θυμίζει άλλες εποχές του ελληνισμού, όπου κάποτε, ειδικά κατά την ελληνιστική περίοδο, οι Έλληνες πήγαιναν σε μακρινές χώρες και κάνανε πόλεις και αποικίες και μικρά συμβούλια. Ας μου επιτραπεί και ο όρος Ελληνοβούλια, δεν ξέρω αν υπάρχει αυτός ο όρος, τον έφτιαξα εγώ τώρα, και μπορούσαν και κρατάγανε τα ήθη και τα έθιμά τους για πολλούς αιώνες, όπως στην Ινδία και σε άλλες τέτοιες περιοχές, και είχαν την αγορά ως κέντρο συναθρήσεως, όπου παίρναν τις αποφάσεις τους, μαθαίναν τη γλώσσα τους, τα ελληνικά, τα ήθη, τα έθιμα κλπ. Ίσως και ιστορικά να είναι κάτι παρόμοιο, γιατί και εμείς είμαστε σε μια νέα χώρα εδώ πέρα, που για μας τους Έλληνες αυτή είναι μια νέα χώρα, και κάνουμε έστω και μια μικρή μίμηση του αντίστοιχου Ελληνοβουλίου τότε με τώρα. Μια μικρή αγορά, όπου μαζευόμαστε, μιλάμε τη γλώσσα μας, ανταλλάζουμε ιδέες, σχεδιάζουμε το μέλλον και μπορεί να προκύψουν και ωραίες συνεργασίες για να κάνουμε και άλλα πράγματα. Αυτά σαν εισαγωγή. Τώρα θα κάνω την τοποθέτησή μου. Γενικά, στην Ελλάδα και στον ελληνισμό, τις τελευταίες δεκαετίες, έχει επικρατήσει μια κουλτούρα όπου δεν αναδεικνύει συγκεκριμένες αρετές που κάποτε τις είχαμε σαν εκμάθηση στα παιδιά μας. Άλλο αν δεν τα ακολουθήσαν όλοι, δεν έχει σημασία. Πάντως τα μαθαίναν στα παιδιά. Μια πάρα πολύ σημαντική αρετή των Ελλήνων είναι η αυτάρκεια. Η αυτάρκεια ως αρετή δεν περιορίζεται μόνο στο να καλύπτει κάποιος μόνο στις ανάγκες του, εννοώ τις υλικές, αλλά στο να αρκείται σε αυτά που έχει και κυρίως να αισθάνεται εσωτερική πληρότητα. Έχει σημασία ένα παιδί που μεγαλώνει σήμερα σε ένα σπίτι να μαθαίνει από τους γονείς να είναι αυτάρκης και ικανοποιημένος με αυτά που έχει, χωρίς αυτό να σημαίνει όμως ότι δεν ζητάει άλλα. Ένα παράδειγμα που θα μπορούσα να αναφέρω είναι το εξής. Κάθεσαι σε ένα τραπέζι να φας που έχει 10 πιάτα διαφορετικά. Και λες, εντάξει, είναι αρκετά, έχω ό,τι θέλω. Και κάθεται ένας άλλος στο ίδιο τραπέζι και λέει, ναι, αλλά λείπει αυτό. Ο άλλος μπορεί να βιώνει εκείνη τη στιγμή ένα κενό μέσα του, προσκάλυψη, γιατί κάτι αισθάνεται ότι του λείπει, παρόλο που έχει 10 υπέροχα πιάτα. Και εσύ μπορείς να πεις, που έχεις αυτάρκεια, ας πούμε, σαν αρετή, α, ναι, θα μπορούσα να έχω και αυτό, ωραία θα ήταν να υπάρχει και αυτό, αλλά και με αυτά είμαι εντάξει, είμαι ικανοποιημένος. Δεν αλλάζει αυτό κάτι στην εμπειρία μου ή στην ικανοποίηση που αντλώ από αυτό το γεύμα. Επίσης, ένας αυτάρκης άνθρωπος δεν έχει πλεονεξία. Πλεονεξία είναι η ρίζα κάθε κακού αυτή τη στιγμή στην κοινωνία. Το να ζητάς περισσότερα από όσα δικαιούσε και θα τα στερήσεις από κάποιον άλλον. Και ο άλλος, όπως λέει και ο Πλάτωνας, θα υποχωρεί, ώσπου κάποια στιγμή θα φτάσει σε σημείο που θα κινηθεί εναντίον σου να πάρει ό,τι του στέρισες με βία. Και έτσι ξεκινάνε όλα τα κακά. Αυτά είχα να πω προς το παρόν για την αυτάρκεια και τώρα θα δεχτώ την πρώτη ερώτηση. Μπορούμε να ταυτίσουμε την αρετή της αυτάρκειας με το δελφικό παράγγελμα «γνώθη σε αυτόν». Βεβαίως. Όλα αυτά σχετίζονται μεταξύ τους. Γιατί για να έχεις αυτάρκεια, εσωτερική πληρότητα δηλαδή, με αυτά που ήδη έχεις μέσα σου και αυτά που μπορείς να φέρεις πάντα μαζί σου, προϋποθέτει να γνωρίζεις το ποιος είσαι. Λέγανε αρχαίοι Έλληνες ότι πνευματικά αυτάρκης είναι αυτός που μπορεί να κάνει μια νέα αρχή όπου και να τον στείλει στον κόσμο ή σε οποιαδήποτε στιγμή της ζωής του. Ένας ναυαγός που βγαίνει σε μια ξηρά. Αυτός που είναι καλά και λέει ξαναρχίζω από την αρχή, αυτός θεωρείται αυτάρκης. Για να φτάσεις σε αυτό το σημείο, πρέπει οπωσδήποτε να γνωρίζεις το ποιος είσαι, να έχεις δουλέψει με τον εαυτό σου, να ξέρεις τις αδυναμίες σου, τις δυνατότητές σου και τα κενά που έχεις να μην είναι σαν εμπόδιο, να μην στέκονται σαν εμπόδιο σε σένα, ώστε να προχωρήσεις ξανά για μια νέα αρχή. Άρα η αυτάρκεια είναι μια από τις πιο σημαντικές αρετές. Βεβαίως, η αυτάρκεια, για κάποιες φιλοσοφικές σχολές, η αυτάρκεια σε συνδυασμό με την ειλικρίνεια θεωρείται η όλη αρετή. Για κάποιες σχολές είναι τόσο σημαντική που στην ουσία σε κάνει σαν έναν Θεό που ζει σε ανθρώπινο σώμα. Που το μόνο που πρέπει να κάνει αυτός ο Θεός
επειδή έχει παγιδευτεί στο ανθρώπινο σώμα, άρα εξαρτάται από την ύλη, το μόνο που πρέπει να κάνει είναι να ασκεί τα καθήκοντά του στην κοινωνία, ώστε να συντηρεί το σώμα για να μην πεθάνει, και ως προς τα υπόλοιπα να είναι εντελώς αυτόνομος, ενάρετος, σοφός. Και έτσι η ζωή του να μοιάζει με μια διαρκή ιεροπραξία κάθε μέρα. Να είναι ειλικρινής και αυτάρκης. Και το σώμα για να συντηρηθεί είναι έτσι φτιαγμένο από τη φύση, που μπορεί να επιβιώσει και με λίγα πράγματα. Άρα και να έχεις μια συνειδητή ολιγάρκεια ή ολιγαδεΐα, λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες. Δηλαδή να ξέρεις ότι τα βασικά για να επιβιώσεις είναι 1, 2, 3. Στέγη, φαγητό, ασφάλεια, παράδειγμα, έτσι. Εμείς σχεδόν τα έχουμε εξασφαλίσει όλα σήμερα. Από τη στιγμή που θα ζητήσεις κάτι παραπάνω, αρχίζει το πρόβλημα. Δεν λέμε να μην το ζητήσεις, αλλά να μην αφήσεις το κάτι παραπάνω να καταστρέψει αυτό που ήδη έχεις στην εσωτερική πληρότητα, ικανοποιώντας την τροφή, τη στέγη και την ασφάλεια. Έτσι όπως έθεσες την αυτάρκεια, είναι συμβατή με τη δημιουργία πλούτου. Εάν ισχύει ότι πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι με τα απολύτως απαραίτητα και οτιδήποτε πέρα από αυτό είναι πλέον αξία, πώς μπορείς να δικαιολογήσεις οποιαδήποτε δημιουργία υλικού πλούτου? Καταρχήν, ο υλικός πλούτος για μας δεν είναι κάτι κακό. Όπως και η φτώχεια. Σημασία έχει η αρετή. Το να δημιουργηθεί πλούτος ή όχι δεν έχει να κάνει με την αυτάρκεια. Μπορεί κάποιος να έχει πολλά λεφτά και να είναι πάλι αυτάρκης. Το πρόβλημα είναι να εξαρτάσαι από τα λεφτά ή να κάνεις φαύλες πράξεις, αδικίες για να αποκτήσεις λεφτά. Έλεγε ο Σωκράτης, ο πλούτος που έχει στηριχθεί στη φαυλότητα φέρνει κακοδαιμονία στη ζωή. Ενώ ο πλούτος που έχει στηριχθεί στην αρετή φέρνει ευδαιμονία. Για μας ο πλούτος δεν αποκλείει το να νιώθει κάποιος αυτάρκης. Ίσα ίσα το να έχεις και πλούτο από πίσω σου κάνει να νιώθει ακόμα καλύτερα. Δεν νομίζω ότι έχει πρόβλημα δηλαδή το να είσαι και πλούσιος και αυτάρκης. Να ζεις και με λίγα, αλλά και πλούσιος να είσαι να μπορείς πάλι να ζεις και με λίγα, να μην έχεις ανάγκη την πολυτέλεια. Πώς θα μπορεί να εξελιχθείς πνευματικά, άμα είσαι αυτάρκης? Τα υλικά τα είπαμε. Το πνεύμα. Για να φτάσεις σε σημείο να είσαι αυτάρκης, θα πρέπει να έχεις ήδη εξελιχθεί πνευματικά. Θα πρέπει να έχεις αναλύσει τη ζωή, το ποιος είσαι, τις ανάγκες και θα μπορείς και έτσι να κάνεις καλύτερες κοινωνικές, ερωτικές και επαγγελματικές σχέσεις και οικογενειακές, γιατί θα είναι από πλεόνασμα που θες να προσφέρεις προς τα έξω. Και όχι από κενό που μπαίνω σε μια σχέση υποκριτική για να πάρω από αυτή τη σχέση. Είτε είναι φίλος, είτε είναι δεσμός, είτε οτιδήποτε. Εγώ θα έλεγα ότι η παιδεία φέρνει και αυτάρκεια. Αλλά ένας αυτάρκης άνθρωπος σίγουρα θεωρείται και εκπαιδευμένος για μένα, δηλαδή ενάρετος. Ο καθένας βέβαια στο βαθμό που μπορεί, έχουμε πει για την αρετή, ότι ο καθένας την κατακτά στα όρια των ανθρωπίνων δυνατοτήτων, αλλά και των δικών του δυνατοτήτων. Μπορεί σε μια στιγμή, σε μια συγκεκριμένη περίοδο της ζωής του κάποιος, να μην μπορεί να φτάσει στα επίπεδα αυτάρκειας που θέλει και μπορεί αργότερα να μάθει και από τα λάθη του και να την κατακτήσει αργότερα σε μεγαλύτερο βαθμό. Η αυτάρκεια έχει να κάνει μόνο με τα υλικά αγαθά. Ας πούμε, μπορεί να. Η αυτάρκεια αναφέρεται κιόλας, ας πούμε, στα επιτεύγματα, στην εξέλιξη. Δηλαδή, μου αρκεί η δουλειά μου, μου αρκεί τι κάνω. Δεν έχει να κάνει απαραίτητα με τα υλικά αγαθά. Με το μπορώ και με λίγα. Με τις πράξεις μου, με τα κατορθώματά μου, αφορά αυτό το πράγμα ή είναι μόνο για τα υλικά αγαθά η αυτάρκεια? Για να είναι. Θέλω να γίνω πρόεδρος της Αμερικής. Ναι, κατάλαβα. Είναι άσχετο, είναι σχετικό με το αυτάρκεια? Πρόσεξε, το να θες να γίνεις πρόεδρος της Αμερικής, παράδειγμα, είναι ένα πράγμα. Το να μην μπορείς να ευχαριστηθείς τη ζωή σου επειδή δεν είσαι πρόεδρος είναι άλλο. Ναι. Ένας αυτάρκης άνθρωπος λέει: θα ήθελα να είμαι και πρόεδρος, αλλά άμα δεν το καταφέρω, δεν σημαίνει ότι δεν είμαι και ευτυχισμένος. Σιγά. Αυτό το αίσθημα κενού είναι το πρόβλημα που βασανίζει τους ανθρώπους. Μπορεί ένας να είναι εκατομμυρίουχος, αλλά έχει αίσθημα κενού, δεν είναι αυτάρκης μέσα του. Αυτός έχει πρόβλημα. Και μπορεί ένας που δεν είναι εκατομμυρίουχος να έχει πληρότητα μέσα του. Αυτός είναι πιο ευτυχισμένος. Τώρα, να πω κάτι. Έχουμε πει πως η αρετή είναι μίμηση των θεϊκών ιδιοτήτων, οι διάφορες αρετές. Δεν μπορεί όμως ένας θεός να
μέσα στις ιδιότητες του να είναι κάτι υλικό, φθαρτό, δηλαδή κάτι που έχει πεπερασμένη ζωή. Άρα αναφέρονται πάντα στον πνευματικό κόσμο. Η αυτάρκεια σαν λέξη αναφέρεται στα υλικά αγαθά. Τώρα μπορεί κάποιος να ικανοποιεί μόνος του τις ανάγκες του. Αλλά όταν περάσει στον πνευματικό κόσμο, τότε αναβαθμίζεται σε αρετή και δημιουργεί αυτή την εσωτερική πληρότητα με αυτά που ήδη έχεις. Δεν σημαίνει ότι δεν βάζεις στόχους, απλά με αυτά που έχεις είσαι εντάξει. Μια στιγμή να πω και κάτι ακόμα. Λέει ο Πλάτων στην Πολιτεία ότι οι άνθρωποι, ακριβώς επειδή δεν μπορούσαν από μόνοι τους να καλύψουν όλες τους τις ανάγκες, δημιούργησαν τις κοινωνίες, ώστε να αλληλοβοηθιόνται. Και σε κάποιο άλλο σημείο ο Σωκράτης μας πληροφορεί πως ο ψυχικά αυτάρκης άνθρωπος είναι ο πραγματικά ισχυρός χαρακτήρας. Ο ψυχικά αυτάρκης. Δεν έχει κενά. Και δεν τον επηρεάζει αυτό που λένε κάποιοι η μοναξιά. Για κάποιους είναι απλά μοναχικότητα. Περνάω χρόνο με τον εαυτό μου. Και ίσα ίσα το επιδιώκουν κάποιοι. Ενώ κάποιοι νιώθουν μοναξιά ακριβώς κάτω από τις ίδιες συνθήκες, γιατί υποκειμενικά νιώθουν ότι οι άλλοι δεν τους θέλουν. Ενώ δεν είναι έτσι. Απλά έτυχε να είσαι μόνος σου. Ο ψυχικά αυτάρκης δεν τον νοιάζει είτε είναι μόνος του είτε και με άλλους. Το ίδιο μπορεί να περνάει καλά. Εγώ θα επιστήσω για άλλη μια φορά στην προσοχή σας το ιστορικό γεγονός του διασυρμού και της καταστροφής των Ελλήνων και γενικά της ανθρωπότητας, η οποία πάει πίσω πάρα πολύ καιρό, δεν θα εξηγήσουμε τώρα πώς έγινε και γιατί, αλλά συνεχίζει ακόμα και στο σήμερα πάρα πολύ. Δηλαδή είναι έκδηλο, μπορεί ο καθένας που έχει μια μικρή κριτική σκέψη να καταλάβει τι γίνεται στον περίγυρό μας. Είναι σημαντικό να στραφούμε πάλι πίσω στα ήθη και στα έθιμα των προγόνων μας. Βέβαια είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί είναι σαν να θέλεις να περάσεις απέναντι από ένα ορμητικό ποτάμι. Δηλαδή αυτό που συμβαίνει σήμερα είναι ένα ορμητικό ποτάμι που τα ξεριζώνει όλα στο πέρασμά του και εμείς θέλουμε να περάσουμε απέναντι πηγαίνοντας αντίθετα σε αυτό το ποτάμι. Και αυτό απαιτεί πάρα πολλές δυνάμεις. Πρώτα και υλικές, αλλά και πρωτίστως πνευματικές. Και θεωρώ ότι ένα μέρος αυτού είναι το αξιακό σύστημα των Ελλήνων που είναι με τις αρετές. Βέβαια, για μας θα είναι δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο, δηλαδή αυτά τα πρώτα βήματα που κάνουμε για να μπορέσουμε να έρθουμε πάλι σε επαφή με τις αρετές και το αξιακό σύστημα των προγόνων μας και να το μεταδώσουμε και στις επόμενες γενιές. Γι' αυτό θα πρέπει όλοι να έχουμε, πέρα από τις αρετές, θα πρέπει να έχουμε και ψυχικές αντοχές. Δηλαδή, σε κάθε βήμα που μπορεί να τρώμε μια κλωτσιά ή ένα χτύπημα, δεν θα πρέπει να το βάζουμε κάτω, θα πρέπει να λέμε μέσα μας ότι είμαστε δυνατοί και ότι θα συνεχίσουμε το έργο μας, με ό,τι και αυτό απαιτεί, δηλαδή όλες τις θυσίες που θα πρέπει να γίνουν. Ιων. Μπορείς να δώσεις κάποια παραδείγματα για τα ήθη και τα έθιμα που ανέφερες? Τον προγόνο μας. Ναι. Τα ήθη και τα έθιμα των προγόνων μας ήταν βασικώς η λατρεία προς το φυσικό κόσμο. Δηλαδή γνωρίσανε τη θέση τους μέσα στο όλο, στο σύμπαν. Και αυτό το εκφράσανε με διάφορους τρόπους. Τις θρησκευτικές τους τελετές, τις γιορτές τους αγώνες τους, την καθημερινή τους ζωή, τη βουλή, την αγορά. Όλα αυτά ήταν ο τρόπος που είδαμε τον κόσμο, που είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, ότι οι Έλληνες κατεβάσανε, ο Σωκράτης το είπε αυτό, ότι προσπαθούμε να κατεβάσουμε τον νοητό κόσμο στον πραγματικό, σε αυτόν που ζούμε. Και αυτό, δηλαδή, οι εκφάνσεις της ζωής μας στο πνευματικό και στον υλικό κόσμο. Όπως οι πρόγονοι μας κάνανε. Αγώνες που δείχνανε οι αγώνες, την πάλη που γίνεται μέσα στον κόσμο δηλαδή. Πώς σε ατομικό επίπεδο, πώς γίνονται αυτές οι δυνάμεις, ο ηλεκτρομαγνητισμός και όλα αυτά, πώς μάχονται να πούμε και έτσι όλα αυτά να πούμε δημιουργούν τον κόσμο. Όλα αυτά ήταν μιμήσεις της φύσης δηλαδή. Η λατρεία η λατρευτική μέθοδος, πώς λατρεύαν τον κόσμο με το θεϊκό του σύστημα δηλαδή και όλα αυτά. Αυτά σήμερα, άμα μπορέσουμε δηλαδή να τα
εφαρμόσουμε και να τα διατηρήσουμε, θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε και παραπέρα. Απλώς να μπορούμε να έχουμε ψυχικές δυνάμεις, να μην θα δεχτούμε χτυπήματα. Η υπόθεση είναι να μπορέσουμε να προχωράμε, δηλαδή να μην παραμένουμε εκεί χτυπημένοι και κάτω. Πρέπει να συνεχίζουμε το έργο μας. Και χρειάζονται ψυχικές δυνάμεις γι' αυτό. Όταν είσαι μικρό παιδί και τρως τις φαλέρες όλες αυτές, πώς μπορεί να τα απεξέλθεις? Δεν ξέρω Δηλαδή, ο γονείς, ας πούμε. Ναι, δεν ξέρω αν θυμάσαι εσύ τον εαυτό σου όταν χτυπούσες και όταν ήσουν ένα μικρό παιδί, ποια ήταν η πρώτη αντίδραση. Η πρώτη αντίδραση ήταν στην αρχή να κλάψεις, θα ήθελες κάποιον εκείνη τη στιγμή να σε παρηγορήσει, να σε βοηθήσει, αλλά το επόμενο ήταν κατευθείαν να σηκωθείς. Δεν ήταν να κάτσεις κάτω για πάντα. Το φυσικό του ανθρώπου είναι να σηκωθεί κατευθείαν. Υπάρχουν όμως καταστάσεις οι οποίες θέλουν όταν χτυπηθείς να μην σηκωθείς ποτέ. Και αυτό είναι το απάνθρωπο, δηλαδή το αντίθετο του ανθρωπίνου. Ενώ το φυσικό του ανθρώπου, όταν είσαι παιδί, θα σηκωθείς, μετά θα κλάψεις λίγο το ένα το άλλο, θα σηκωθείς κατευθείαν. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάτσεις όσο και δυνατό να είναι το χτύπημα. Σπασμένα πόδια είχαμε, ξέρω εγώ το ένα τι. Μετά από λίγο καιρό, εγώ παραδείγματος χάρη έσπασα την κλίδα και μου είπε ο γιατρός: πρέπει να κάτσεις ένα μήνα δεμένος εδώ με ειδικά μαξιλάρια στο κρεβάτι έτσι, όταν ήμουν 15 χρονών, και την πρώτη εβδομάδα σηκώθηκα και έφυγα έξω. Δεν μπορούσα να κάτσω. Και η κλίδα εδώ δεν έχει δέσει. Αν υποθέσουμε ότι μπορούσες να δεις το μέλλον και μπορούσες να δεις ότι σε ένα 10χρονο παιδί σε 2 μέρες θα του συμβεί κάτι αναπάντεχο, κάποιο ατύχημα ή ένα κακό νέο, δεν μπορείς όμως να το αποκαλύψεις, θα το βρει ξαφνικά. Πώς θα το προετοιμάζεις αυτό το παιδί, τι θα του έλεγες μέσα σε 1 λεπτό γενικά, ας πούμε, για τα απρόοπτα της ζωής σας? Πριν συμβεί, είπες το. Δηλαδή πριν συμβεί. Ξέρεις ότι θα συμβεί, αλλά δεν μπορεί να το πεις. Πώς θα το προετοιμάσεις το παιδί? Το πιο σημαντικό είναι ότι θα πρέπει το παιδί να είναι ελεύθερο στις φυσικές του αντιδράσεις. Γι' αυτό, όπως είπαμε προηγουμένως στην ερώτηση, ότι υπάρχει μια φυσική αντίδραση. Θα πρέπει λοιπόν το παιδί πρώτα απ' όλα να έχει κάποια ελευθερία, έτσι ώστε να μπορεί να εκφράσει τη φυσική του αντίδραση ή με οποιοδήποτε τρόπο θα αντιμετωπίσει μια κατάσταση. Αυτό που γίνεται σήμερα είναι το αντίθετο, ότι οι γονείς νομίζουν ότι με το να διδάξουν τα παιδιά τους πράγματα ή να τα βάλουν, παραδείγματος χάρη, έχω φίλους που είναι γονείς, γιατί και εγώ είμαι γονέας τώρα, οι οποίοι νομίζουν ότι το παιδί τους είναι prodigy, ότι είναι ιδιοφυΐα. Ενώ στην πραγματικότητα είναι ένα απλό παιδί που μπορεί να έχει μια κλίση προς τα κάπου αλλού. Το παίρνουν αυτό το παιδάκι και το βάζουν σε ειδικά μαθήματα το ένα το άλλο, γιατί νομίζουν ότι θα γίνει φωστήρας. Αυτό το παιδάκι το έχουν βάλει τη φυσική του αντίδραση πολύ κάτω. Δηλαδή, όταν θα συμβεί κάτι τέτοιο, αυτό το παιδάκι δεν θα έχει τρόπο να αντιδράσει. Γιατί είναι ήδη κάτω από τεχνητές συνθήκες. Οι γονείς το βάλανε δηλαδή να κάνει το ένα, το άλλο, το απαράλληλο, εκτός από το να ζει σε ένα φυσικό όσο μπορεί περιβάλλον και να αφήσει τις φυσικές του αντιδράσεις και ορμές και ξέρω εγώ τι να βγουν έξω. Οι κοινωνικές προσδοκίες καταπιέζουν. Οι κοινωνικές προσδοκίες, τα κοινωνικά κινήματα που παίρνουν παραμάζωμα τα πάντα, να πούμε. Οι γονείς είναι αδύνατοι να αντιμετωπίσουν οι ίδιοι πράγματα και καταστάσεις και κάνουν το ίδιο και στα παιδιά τους. Τους κλέβουν τη ζωή πριν εκδηλωθεί. Πριν εκδηλωθεί ακριβώς. Ενώ αυτό που νομίζω εγώ είναι ότι το παιδί θα πρέπει να έχει μια καθοδήγηση, αλλά θα πρέπει να υπάρχει και κάποια ελευθερία, γιατί μέσα του, όπως λέγανε και οι πρόγονοί μας, όπως έλεγε και ο Σοκράτης, ότι μέσα μας είναι η γνώση. Απλώς χρειάζεται να πούμε κάτι για να βγει έξω. Ή με ευτική μέθοδος, παραδείγματος χάρη. Ένα τέτοιο γεγονός που είπες εσύ ότι μπορεί να συμβεί, μπορεί να λειτουργήσει ως μια μευτική μέθοδο. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή το παιδί, όταν έρθει αντιμέτωπο με μια τέτοια πρόκληση, να βγάλει από μέσα του, να πούμε, αυτό που πραγματικά χρειάζεται για να αντιμετωπίσει την κατάσταση. Άρα, για να πετύχουμε όλα αυτά που λες, που είναι πάρα πολύ ωραία, να γυρίσουμε πίσω στα ήθη και στα έθιμα και ιδίως στα παιδιά, εμείς αυτό που προσπαθούμε και κάνουμε τώρα, αλλά πρέπει να αλλάξουν οι γονείς και να έχουν περισσότερη αυτάρκεια, να είναι περισσότερο αυτάρκοι σαν άνθρωποι.
Πώς το βλέπεις? Σωστά. Επειδή μιλήσαμε πριν για τη λέξη αυτή, εγώ στο νου μου τη λέξη αυτάρκεια την έχω ως άρχον του εαυτού, δηλαδή αυτός που άρχει τον εαυτό του. Αυτό νομίζω εγώ σημαίνει αυτάρκεια. Και δεν περιορίζεται μόνο στα υλικά. Είναι σε όλο το φάσμα. Όταν άρχεις το εαυτού σου, σε όλο το φάσμα άρχεις το εαυτού σου. Βέβαια μπορεί να ξεκινήσεις από κάπου και να φτάσεις σε ένα σημείο. Τώρα, οι γονείς οι σημερινοί είναι πολύ δύσκολο να γίνουν αυτάρκες. Πάρα πολύ δύσκολο. Και το πρόβλημα είναι αυτό που είπαμε πριν, ότι δεν αφήνουν και τα παιδιά τους να φτάσουν σε ένα σημείο έτσι ώστε να μπορούν να μαθητεύσουν σε κάτι που να τους δώσει αυτάρκεια. Κάνουν το αντίθετο, τους κάνουν μη αυτάρκες. Εξαρτημένους δηλαδή. Όλα τα παιδιά είναι εξαρτημένα. Όπως είπα πριν, έχω στον περίγυρό μου, είναι μια μαμά, η οποία είναι υψηλά σε επίπεδο στο κοινωνικό, που θεωρεί ότι το παιδί της είναι πάρα πολύ ζωηρό, θεωρεί το παιδί της ότι έχει πρόβλημα ή πρέπει να πάει σε ειδικό σχολείο, έχει ψυχολόγους στο παιδί από πολύ μικρή ηλικία και δίνει φάρμακα στο παιδί. Ενώ τα φάρμακα έπρεπε να τα παίρνει η ίδια. Ψυχολόγο έπρεπε να έχει η ίδια. Κατάλαβες. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Τι θα πρέπει να κάνουν οι γονείς? Οι γονείς θα πρέπει να έχουν τουλάχιστον στο μυαλό τους τη διάθεση και πρώτον να γνωρίζουν μερικά πράγματα, ελαττώματα για τον εαυτό τους και να πούνε ότι δεν θέλω το παιδί μου να πέσει σε πολλά λάθη που έπεσα εγώ και θέλω να βρω κάτι καλύτερο για το παιδί μου έτσι ώστε να μπορέσει να γίνει καλύτερο από μένα. Αυτό είναι το μεγάλο θέμα που μπορεί να εξελίξει την κοινωνία λίγο καλύτερα. Να καταλάβουν οι γονείς ότι δεν μπορούν να συνεχίσουν έτσι και πρέπει να δώσουν στα παιδιά τους μια νέα προοπτική. Ωραία. Νομίζω ότι πρέπει να διευρύνουμε αυτό που έχει ο κόσμος στο νου του ως ηθική. Η ηθική δεν είναι μόνο σε πολιτικό επίπεδο ή σε υψηλά κοινωνικό επίπεδο. Τείνουμε να κρίνουμε ηθικά μόνο αυτούς που έχουν πολιτική και κοινωνική δύναμη και να αγνοούμε τις πιο απλές εφαρμογές της ηθικής. Τι θέλω να πω? Ας πάρουμε μια πιο ξεκάθαρη απλή αρετή, την εφταξία ας πούμε. Ξεκινάει από κάτι πολύ απλό, δηλαδή το να έχεις ένα έφτακτο θρανείο, ένα έφτακτο γραφείο. Θα μου πείτε, είναι ηθική πράξη αυτό? Πιστεύω πως ναι. Γιατί όπως και να μάθεις μια γλώσσα, ένα μουσικό όργανο, οτιδήποτε, δεν ξεκινάς με το να πεις μια ολόκληρη παράγραφο στα γερμανικά ή να παίξεις μια συμφωνία του Μπετόβεν. Ξεκινάς να μαθαίνεις γράμμα, λέξη, νότα. Και εν καιρό, αναπτύσσοντας αυτή τη δεξιοτεχνία, θα σου γίνει πρώτα απ' όλα δεύτερη φύση και δεύτερον θα σου γίνει πιο εύκολο να την κατανοήσεις και σε θεωρητικό και σε πρακτικό επίπεδο. Πηγαίνοντας πίσω στην εφταξία, ας πούμε, μπορεί να ξεκινήσει από κάτι πάρα πολύ απλό, να είσαι έφτακτος με τα υλικά σου πράγματα, να μην έχεις ένα σπίτι που είναι αχούρι, που λέμε. Αλλά το να έχεις έφτακτη πνευματική, ψυχική κατάσταση είναι τότε που γίνεται αυτή η ηθική πράξη αρετή. Είναι το υψηλότατο επίπεδο που φτάνει αυτή η ηθική εφαρμογή. Η πνευματική εφαρμογή της οποιασδήποτε αρετής, συμπεριλαμβανομένης της εφταξίας, είναι το equivalent, το να παίξεις τη συμφωνία του Μπετόβεν ή την ξένη γλώσσα να τη μιλήσεις τέλεια. Είναι μια δεξιοτεχνία και όσο πιο πολύ την κάνεις, την πράττεις, καταλαβαίνοντας και θεωρία φυσικά, γιατί κάτι που κάνεις, ας πούμε ένας μουσικός πάλι, ας πούμε, την ίδια μεταφορά, άλλο να είσαι αυτοδίδακτος και να παίζεις την τύχη, εντάξει, παίξε, θα μάθεις κάποτε. Αν μάθεις τη θεωρία σωστά και πράξεις παράλληλα με τη θεωρία, θα έχεις πολύ καλύτερη κατανόηση και θα μπορείς να πράξεις με πολύ μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στον εαυτό σου αυτά που έμαθες. Στο αφήσω εκεί. Θεωρείς ότι υπάρχει διαφορά εάν κάποιος εκπαιδευτεί από μόνος του, αυτοδίδακτος, δηλαδή να είναι
ή να το πάρει από δεύτερο χέρι, ας πούμε. Γιατί έχουμε δει στην κοινωνία διάφορα παραδείγματα που πολλοί φέρει πρώην αρχηγοί αυτού του κράτους εδώ στις ΗΠΑ ήταν αυτοδίδακτοι και μορφωθήκανε και κάνανε εφευρέσεις και το ένα και το άλλο. Νομίζω υπάρχει διαφορά δηλαδή από αυτοδίδακτος ή να το πάρεις από να σου διδάσκει κάποιος άλλος. Δεν το εννοούσα τόσο πολύ ως επίσημη, ας πούμε, μόρφωση το να πηγαίνει σε κάποιο σχολείο. Το εννοούσα πιο πολύ ως πράξη παράλληλα με θεωρία. Δηλαδή δεν εννοώ ότι, ας πούμε, πρέπει να πας πανεπιστήμιο να σπουδάσεις ηθική φιλοσοφία. Άλλο αυτό. Ωραία, και μπορεί να το κάνεις και αυτό. Δεν λέω όχι. Αλλά είναι πιο πολύ το να πράττεις χωρίς να καταλαβαίνεις θεωρία. Σε οποιοδήποτε επάγγελμα ή σε οποιοδήποτε ιδιότητα, είτε είσαι μηχανικός, είτε είσαι υδραυλικός, είτε είσαι ηλεκτρολόγος, μπορείς να μάθεις όλα αυτά απλά με trial and error που λέμε στα αγγλικά. Απλά να κάνεις, θα πάει σε ηλεκτροπληξία 5-6 φορές, θα καταλάβεις μετά πώς δουλεύει στο τέλος. Αν καταλαβαίνεις όμως τη θεωρία, θα αποφύγεις αυτά τα στάδια και θα πας κατευθείαν, θα προχωρήσεις και πιο γρήγορα και με πιο καλές βάσεις. Γιατί θα καταλαβαίνεις σε μεγαλύτερο βάθος πώς δουλεύει αυτή η τέχνη που λέγεται ηλεκτρολογία. Το ίδιο πιστεύω με την κάθε δεξιοτεχνία, είτε είναι, όπως είπα και πριν, γλώσσα, μουσική, ηλεκτρολογία, οτιδήποτε. Και φυσικά και η ηθική πράξη, πιστεύω ότι δουλεύει με τον ίδιο τρόπο. Απλά έχει μεγαλύτερη επίπτωση στον ψυχικό σου κόσμο από μια πιο υλική τέχνη. Μπορεί να εξηγήσει λίγο τι σχέση έχει η ηθική με την εφταξία. Η εφταξία είναι ένα κομμάτι της ηθικής. Για μένα η ηθική είναι οτιδήποτε πράγμα. Εκτός από τις τελείως ενστικτώδεις κινήσεις ή πράξεις, ας πούμε, το να κλείνεις τα μάτια γίνεται αυτόματα, έτσι, το να χωνεύεις γίνεται αυτόματα. Αλλά οτιδήποτε πράττεις, κι ας είναι και τόσο απλό όσο να έχεις ένα έφτακτο γραφείο, ή ας δούμε την εγκράτεια, το να έχεις, ας πούμε, να μην φας το παγωτό 11 το βράδυ. Είναι τόσο απλό, ξεκινάει από κάτι τόσο απλό. Όταν το αναπτύξεις αυτό, κάνοντας πράξεις ξανά και ξανά και ξανά, σου γίνεται δεύτερη φύση και σκέφτεσαι, είναι έφτακτο αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή. Δεν σου λέω να σταματάς, θα παραλύσεις, να σταματάς κάθε φορά που κάνεις κάτι να το σκέφτεσαι αυτό το πράγμα. Αλλά κάτω 1, 2, 3 γίνεται δεύτερη φύση και το κάνεις χωρίς καν να το καταλαβαίνεις. Φυσικά, όπως είπα και πριν, όπως κάθε τέχνη, θέλει πολύ πρακτική αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Για να φτάσει στο επίπεδο που γίνεται δεύτερη φύση και γίνεται αυτόματα, θέλει πάρα πολύ δουλειά και χρόνο. Αλλά για μένα είναι η βάση της ηθικής. Ο Αριστοτέλης, παραφραστικά να το πω, είχε πει ότι η ηθική, ο χαρακτήρας ενός ανθρώπου είναι η συνήθεια. Το να κάνεις κάτι, το να είσαι δίκαιος ή έφτακτος ή εγκρατής κατά τύχη μια φορά, να κάνεις μια πράξη που μπορείς να πεις, ναι, ξέρεις τι, αυτό ήταν έφτακτο. Δεν σε κάνει ηθικό άτομο. Ηθικό άτομο σε κάνει να το κάνεις σαν πράξη συνειδητά συνέχεια. Για να μπορείς να είσαι πιστός στον εαυτό σου ότι κάθε φορά που θα έρθεις σε αυτή την ηθική απόφαση να πάρεις, θα πάρεις τη σωστή απόφαση. Γιατί έχεις αναπτύξει την εφταξία και καταλαβαίνεις ποια είναι σωστή και ποια είναι λάθος απόφαση σε κάθε σταυροδρόμι που θα φτάσει. Ελπίζω να το εξήγησα λίγο καλύτερα. Μία από τις εκδηλώσεις του εσωτερικού έφτακτου κόσμου είναι το να μιλάς και να πράττεις τη στιγμή που πρέπει και να λες και να πράττεις ό,τι πρέπει. Κάτι που δεν έχουν τα παιδιά, είτε ακόμα διαμορφώνονται. Όταν ένα παιδί μιλάει όταν δεν πρέπει ή πράττει όταν δεν πρέπει, γιατί δεν έχει αίσθηση πότε είναι η κατάλληλη στιγμή, πώς είναι καλό να διορθώνεις αυτό το παιδί? Με τιμωρίες, με φωνές, με συζήτηση, εκείνη τη στιγμή, αργότερα, ποια είναι μια παιδαγωγική μέθοδος προς το παιδί που δεν έχει έφτακτο εσωτερικό κόσμο? Θα σου δώσω μια απάντηση κατά προσέγγιση, αλλά δεν είμαι ακόμα γονέας, οπότε δεν έχω εμπειρία στο θέμα. Έχω ανοίξει όμως τα οποία πιστεύω έχω παιδεύσει σε κάποιο σημείο. Εξαρτάται τη συγκεκριμένη περίπτωση νομίζω, αλλά σίγουρα νομίζω ότι η τιμωρία είναι λίγο πιο χαμηλότερος τρόπος
εκπαίδευσης, είναι λίγο το τελευταίο ας πούμε καταφύγιο όταν έχεις αγανακτήσει γιατί δεν ξέρεις τι να κάνεις. Νομίζω ένας πιο γονέας με πιο ανεπτυγμένες αρετές, πιο ανεπτυγμένη ηθική, νομίζω θα καταλήξει στη συζήτηση και στην εκπαίδευση, την εκμάθηση του παιδιού, στο να καταλάβει τι κάνει λάθος. Και δεν θα γίνει με μία φορά αυτό. Όπως είπες, τα παιδιά παίρνουν πολύ καιρό να αναπτυχθούν, έτσι, χρόνια. Αλλά τα παιδιά, ακόμα πιο πολύ από τους μεγάλους πιστεύω, δουλεύουν όπως είπα πριν με συνήθεια. Θέλουν την ρουτίνα τους, θέλουν συνέχεια το ίδιο πράγμα και μπερδεύονται όταν αυτό αλλάζει και δεν καταλαβαίνουν γιατί. Γι' αυτό νομίζω ότι κάθε φορά που γίνεται κάτι που πιστεύεις ότι το παιδί πράττει με έναν τρόπο που τον πάει στη λάθος κατεύθυνση, στην μη ενάρετη κατεύθυνση, συζήτηση για το τι έγινε και πώς αντέδρασε το παιδί και πώς είναι ο πιο σωστός ο τρόπος να αντιδράσει, με το επίσης να δίνεις στο παιδί την ευκαιρία να το σκεφτεί μόνο του. Όχι απλά να του λες αυτό πρέπει να κάνεις. Νομίζω μαθαίνουν πολύ καλύτερα τα παιδιά, τους δίνεις ελευθερία, τους προτρέπεις να σκεφτούν γιατί αυτό που κάνανε δεν είναι σωστό ή δεν είναι έφτακτο ή δεν είναι κράτη. Ας πούμε, μου είχε ένας φίλος μου ένα σχετικό παράδειγμα που μου είχε δώσει από την παιδική του ηλικία. Ο πατέρας του είχε φέρει ντόνατς στο σπίτι, είχε φέρει μια ντουζίνα ντόνατς, ξέρω, αρκετά. Και πήγε, έφαγε ένα ο φίλος μου, μικρός τώρα, ήταν 7-8 χρονών κάπου. Και λέει, μπαμπά, μπορώ να φάω άλλο ένα? Φάε, λέει. Θα σου πω εγώ, άμα θες κι άλλο, φάε. Τρώει δεύτερο. Μπαμπά, να φάω άλλο ένα? Να φας. Τρώει τρίτο. Του ξαναρωτάει, λέει, φάω όσα θες. Με ρωτάς κάθε φορά ναι σου λέω, άρα σημαίνει μπορεί να φας όσα θες. Τα έφαγε όλα. Μετά φυσικά είχε πρόβλημα με το στομάχι του, να μην γίνω αειδιαστικός, φαντάζεται τι έγινε. Την επόμενη μέρα του λέει ο πατέρας του, αν ξαναφέρω μια ντουζίνα ντόνας, θα τα ξαναφάς όλα? Του λέει ο μικρός, όχι. Λέει, γιατί, κατάλαβες τι έκανες λάθος? Λέει, κατάλαβα. Καταλαβαίνετε που πάει όλο αυτό. Δηλαδή το παιδί έμαθε μέσα από την εμπειρία. Πόνεσε, αλλά έμαθε πρακτικά τι έκανε λάθος. Γι' αυτό νομίζω ότι θέλει να δίνει στο παιδί να καταλάβει μόνο του, με το να το προτρέπεις προς την λογική και την κριτική σκέψη. Άρα συμφωνώ και εγώ μαζί σου ότι η εφταξία είναι πάρα πολύ σημαντική στη ζωή και σε παραπέμπει στην ηθική. Πιστεύεις ότι αυτή η ηθική μετά σε παραπέμπει από την εφταξία που θα σε κάνει καλύτερο άνθρωπο, πιο έφτακτο, ναι. Συνάμα πιο ηθικό μετά θα σε κάνει και πιο δίκαιο σαν άνθρωπο στην τελική? Θα απαντήσω λίγο πλαγίως, γιατί νομίζω ότι δεν εξηγώ καλά αυτό που θέλω να πω. Δεν θα σε οδηγήσει η εφταξία στην ηθική. Η εφταξία είναι ηθική. Η ηθική, ναι. Είναι ταυτόσιμη με την ηθική, όπως είναι και όλες οι υπόλοιπες αρετές. Και είναι αμέτρητες. Μπορεί να έχουμε 50 εδώ μέσα, είναι και άλλες. Ότι οποιαδήποτε πράξη κάνουμε, όπως είπα και πριν, εκτός από τελείως αυτόματες βιολογικές λειτουργίες, είναι ηθικές. Μπορεί να έχουν η διαφορά, αυτό που έλεγα πριν, το να έχεις ένα έφτακτο γραφείο με το να έχεις έφτακτη ψυχή ή να έχεις ένα έφτακτο κράτος, είναι οι επιπτώσεις. Δηλαδή και να έχεις ένα άτακτο γραφείο, εντάξει, δεν έγινε και τίποτα. Αν έχεις ένα άτακτο κράτος, είναι καταστροφή. Οι επιπτώσεις είναι αυτό που κάνει διαφορά. Η αρετή που χρησιμοποιείς για να φτάσεις στην εφταξία, στο έφτακτο αποτέλεσμα, είναι η ίδια, είναι η εφταξία. Όπως και η δικαιοσύνη που σε πάει στο δίκαιο. Επίσης, μπορείς να ξεκινήσεις από κάτι πολύ απλό. Πήδηξα το τέτοιο στο τρένο. Δεν είχα λεφτά μαζί μου, πήδηξα από πάνω. Όχι, ας πούμε, δεν είναι και ευσυνάλλακτο αυτό. Δεν πλήρωσα για το τρένο μου. Χάλασε ο κόσμος. Όχι, εντάξει. Αλλά δεν είναι δίκαιο ή δεν είναι ευσυνάλλακτο να το κάνεις αυτό. Αλλά όταν αυτό το κάνεις με πολύ μεγαλύτερες επιπτώσεις, γι' αυτό μας φαίνεται ότι εκείνο είναι ηθικό, αλλά αυτή η μικρή πράξη που κάνουμε, το ίδιο ηθικές είναι και οι δύο. Αυτό που αλλάζει είναι οι επιπτώσεις. Αυτό θέλω να περάσω, αυτό το μήνυμα ότι η ηθική είναι τα πάντα, είναι όλες οι πράξεις μας και ξεκινάνε από πολύ μικρές με πολύ μεγάλες και έχουν διαφορετικές επιπτώσεις. Αλλά από πίσω η πράξη, η συνήθεια του Αριστοτέλη είναι η ίδια.
Και πιστεύω ότι είναι πολύ πιο εύκολο να ξεκινήσεις από τις μικρές, πιο κατανοητές, πιο ιλικές πράξεις και να πας προς τα πάνω. Όπως είναι μια γλώσσα. Δεν μπορείς να πεις κατευθείαν ένα ποίημα. Πρέπει να μάθεις γράμμα, λέξη. Το να πας, να μην έχεις ιδέα από δικαιοσύνη και να πας να γίνεις δικαστής, δεν θα έχεις ιδέα τι κάνεις. Θα είσαι άδικος γιατί δεν έχεις κάνει αυτά τα απαραίτητα βήματα για να γίνεις δικαστής που είναι δίκαιος. Εάν ξεκινήσεις να καταλαβαίνεις τη δικαιοσύνη από πολύ απλές πράξεις και συναναστροφές με τον περίγυρό σου, που είναι και πιο κοινωνική ερώτηση, θα μπορέσεις να φτάσεις με ένα πιο ομαλό τρόπο σε αυτό το επίπεδο. Θα θέλω απλά να δώσω έμφαση σε αυτό το ότι είναι συνήθεια και ξεκινάει από μικρές πράξεις και ότι φτάνει σε μεγαλύτερες με μεγαλύτερο αντίκτυπο. Δεν είναι ότι η εφταξία θα σε πάει στην ηθική. Όλα αυτά είναι ηθική. Αναφέρθηκες κανένα 2 φορές και είπες δεύτερη φύση. Ποια είναι η πρώτη φύση? Από πού πηγάζουν οι ηθικές αξίες? Είναι τελείως ανθρώπινα δημιουργήματα? Είναι συνήθειες που τις φτιάχνουμε από το μηδέν εμείς? Εξαιρετική ερώτηση. Καταρχήν το δεύτερη φύση το είπα σαν, και το κατάλαβα, το είπα, λέω λάθος έκφραση. Απλά επειδή το χρησιμοποιούμε στην καθημερινή, επίτρεψέ μου, θα πρέπει να είναι η πρώτη μας φύση, θα πρέπει να είναι κομμάτι της φύσης μας. Το δεύτερη φύση το είπα έτσι σαν τρόπος του λέγει. Αυτό είναι το ένα. Τώρα, παραλαμβάνεις λίγο. Είναι οι ηθικές αξίες από πού πηγάζουν? Είναι ανθρώπινα δημιουργήματα εκ του μηδενός? Όπως προείπε ο Νέστορ στην τοποθέτησή του, είναι ο εννοητός κόσμος, ο κόσμος ή κάποιος από μας των θεών, του θείου, της πραγματικής οντότητας του κόσμου, σε όλο του το μεγαλείο. Και αυτό παρατηρώντας το, οι αρχαίοι Έλληνες έκαναν τις αρετές. Γιατί είδαν ότι ο κόσμος δουλεύει με εφταξία, δουλεύει με δικαιοσύνη, δουλεύει με όλες τις αρετές, έτσι. Δεν γίνεται ο κόσμος να μην είναι έφτακτος, θα ήταν χάος. Δεν γίνεται να μην είναι δίκαιος. Δεν γίνεται, αυτόματα είναι ενάρετη η ύπαρξη στο όλο της. Αυτό το κατέβασαν μετά σε ανθρώπινα επίπεδα και δώσαν αυτές τις αρετές, οι οποίες μπορούν να εφαρμοστούν με πρακτικό τρόπο στις ζωές των ανθρώπων. Είναι στην ουσία αυτό, το κατέβασμα των κοσμικών λειτουργιών σε αρετές ή ιδιότητες στο πιο χαμηλό τους επίπεδο. Είναι λίγο σαν μια σκάλα. Είναι ιδιότητα, αρετή και συμπαντική αρετή. Αγαπητέ Διονύση, είσαι έτοιμος για τη δήλωσή σου ή για την ερώτηση? Ποια ερώτηση? Δεν έχεις χάσει τη δήλωση. Έχω χάσει την ερώτηση. Σωστά. Για δήλωση, εγώ γεννήθηκα έτοιμος για δηλώσεις από εκγενετής. Οπότε ξεκινάω με δήλωση, χωρίς να ξέρω τι έχετε πει, αλλά άκουσα λίγο. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί ελέγχθη το θέμα της δικαιοσύνης, που η δικαιοσύνη είναι η πιο σημαντική αρετή, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι η βασιλεύουσα αρετή, από ό,τι έχω διαβάσει κιόλας στο βιβλίο. Και σωστό είναι αυτό, γιατί όταν υπάρχει δικαιοσύνη η οποία εκτελείται σωστά, γιατί υπάρχει και δικαιοσύνη που δεν εκτελείται σωστά. Όταν λοιπόν η δικαιοσύνη εκτελείται σωστά, τα κράτη που το κάνουν αυτό ευημερούν. Παράδειγμα είναι η περίφημη, σε μοντέρνους καιρούς λέμε τώρα, η περίφημη δικαιοσύνη εγγλέζικη. Άμα δείτε όλες οι διεθνείς συναλλαγές, τα διεθνή συμβόλαια για trading, για εμπόριο, για ναυσιπλοεία, τα εφοπλιστικά συμβόλαια, όλα στο τέλος λένε English law to be applied και πάνε όλοι στα δικαστήρια του Λονδίνου. Λοιπόν, αυτό είναι ένα παράδειγμα μιας δικαιοσύνης που δουλεύει πολύ καλά. Επίσης της Ολλανδίας αυτή τη στιγμή. Αρχίζει και τραβάει η Ολλανδία παγκόσμιο ενδιαφέρον στο θέμα δικαιοσύνη. Η αρχαία Ελλάδα είναι φυσικά ο πρώτος πολιτισμός που εφήβρε τη δικαιοσύνη και την εφάρμοσε και από εκεί πήραν οι άλλοι. Εμείς δυστυχώς σαν μοντέρνο κράτος δεν καταφέραμε να σταθούμε πάξια σε αυτό το θέμα της δικαιοσύνης. Όμως εγώ θα θέσω μια άλλη οπτική γωνία. Θα πω ότι η δικαιοσύνη πολλές φορές χάνει λόγω κακής συνεννόησης. Και πιστεύω ότι σε αυτό το θέμα έχουμε μια αδυναμία και εμείς σαν Έλληνες, δεν έχουμε καλή επικοινωνία. Ενώ υπάρχουν εξαιρετικά μυαλά, φοβερές ιδέες, μεγάλες επιτυχίες ατομικές, όταν βάλει τους Έλληνες μεταξύ τους έχουν φοβερή δυσκολία να συνεννοηθούν. Και πιστεύω ότι
βήμα στην επίτευξη καλύτερης συνεννόησης είναι αυτό που κάνουμε εμείς τώρα αυτή τη στιγμή, το Think Tank. Και αυτός ήταν και ο σκοπός μου όταν ξεκίνησα εγώ το concept του Think Tank το 2016, για να υπάρχει καλύτερη επικοινωνία. Και πιστεύω ότι αυτό επιτυγχάνεται και ότι υπάρχει σημαντική ελπίδα να επιτευχθεί ακόμα καλύτερα. Και αυτά ήθελα να πω εγώ. Η ερώτηση. Νομίζω έχουμε πει ότι η δικαιοσύνη, σαν Έλληνες, την πήραμε την έννοια από τη φύση, από τα φυσικά φαινόμενα. Και είπες ότι υπάρχουν στον κόσμο διάφορες δικαιοσύνες, σε διάφορα κράτη, διάφορες... Τελέσεις δικαιοσύνης. Ναι. Μήπως αυτές δεν είναι είδος δικαιοσύνης γιατί δεν συμπίπτουν μαζί με την σωστή έννοια της λέξεως δικαιοσύνη? Και είναι κάτι παράλογο, ας πούμε. Η δικαιοσύνη είναι η απόλυτη δικαιοσύνη είναι κάτι το ανέφικτο, διότι οι άνθρωποι είναι ατελείς. Δεν υπάρχει λοιπόν, όταν τσακώνεται ένα ζευγάρι, σου δίνω το πιο εύκολο παράδειγμα. Ποιος φταίει, πάντα φταίνε λίγο πολύ, ο καθένας ή γίνεται ένα αυτοκινητικό ατύχημα. Σου λέει η ασφάλεια είναι 60-40. Δεν υπάρχει απόλυτη δικαιοσύνη στην ανθρωπότητα. Είναι κάτι το ιδεατό, είναι κάτι το θεϊκό. Στον ανθρώπινο κόσμο η δικαιοσύνη χρειάζεται ερμηνεία. Και αυτή η ερμηνεία είναι όλο το παιχνίδι. Στην τραγωδία του Σοφοκλέους Αντιγόνη πληροφορούμαστε πως ο Πολυνίκης, ο οποίος πήγε εναντίον της Θήβας, κάποια στιγμή πεθαίνει και το κορμί του είναι άταφο έξω από τα τείχη. Σύμφωνα με το νόμο της Θήβας, το θετό νόμο, το ανθρώπινο δίκαιο δηλαδή, το θέσιν, δεν θάβονται οι εχθροί της Θήβας. Να μείνουν εκεί, να τους φάνε τα σκυλιά, τα κοράκια, δεν ξέρω εγώ τι, σαν μορφή τιμωρίας. Υπάρχει όμως και η Αντιγόνη, η αδερφή του Πολυνίκη, που λέει: εγώ δεν μπορώ να πάω ενάντια στο θεϊκό δίκαιο και να μην αποδώσω τις νεκρικές τιμές στον αδερφό μου. Είσαι έναν άνθρωπο. Ένας άνθρωπος λοιπόν που φτάνει σε σημείο να συγκρουστεί για το αν θα διαλέξει το θετό δίκαιο που ψήφισαν κάποιοι εδώ, σε αυτή τη ζωή, και το θεϊκό δίκαιο που διέπει τα πάντα και είναι αιώνιο, τι πρέπει να διαλέγει κατά τη γνώμη σου? Για μένα το θεϊκό δίκαιο είναι ανώτερο και αν έχεις την πολυτέλεια, γιατί δεν υπάρχει πάντα η πολυτέλεια, μπορείς να διαλέξεις το θεϊκό δίκαιο. Όμως, αν πάμε σε ένα δικαστήριο, ο δικαστής δεν έχει αυτή την πολυτέλεια. Άμα ρωτήσει ένα δικαστή, απένιμες δικαιοσύνη, θα σου πει όχι. Απλά εφάρμοσα τους νόμους. Αυτό είναι το περίφημο, έχει υποθεί και το ξέρουμε ότι έχει ακουστεί αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτό αποδεικνύει ότι η έννοια της δικαιοσύνης, όπως είπα και πριν, είναι κάτι το ιδεατό, είναι το τέλειο, το θεϊκό. Στην πράξη υπάρχει μεγάλη διαφορά στην εφαρμογή και στην ερμηνεία και εκεί παίζεται όλο το παιχνίδι και από εκεί απορρέουν και όλα τα προβλήματα. Με λίγα λόγια, όπως είπες και τώρα και προανέφερες και πριν, ότι υπάρχει κακή και καλή δικαιοσύνη. Δηλαδή, η κακή δικαιοσύνη είναι απλά η εφαρμογή του νόμου και ποια είναι η καλή δικαιοσύνη? Καταρχήν δεν υπάρχει καλή και κακή δικαιοσύνη. Υπάρχουν όλες οι αποχρώσεις. Υπάρχει άριστη, καλούτσικη, μέτρια, χειρότερη κτλ. Και εξαρτάται από την ερμηνεία που θα δώσει ένα δικαστήριο, ακόμα και ο κόσμος. Ο κόσμος αποδίδει δικαιοσύνη. Όταν ακούς κάποιος έχει κακή φήμη και λένε αυτός είναι, αυτό είναι μια μορφή δικαιοσύνης. Πολλές φορές δεν είναι καλή δικαιοσύνη. Σκέψου στην αρχαιότητα πόσοι είχαν λιθοβοληθεί, πόσοι έχουν συμβεί με όλους τους ήρωες της ελληνικής ιστορίας κτλ. Λοιπόν, αποδεικνύει ότι υπάρχουν όλες οι αποχρώσεις της δικαιοσύνης. Δεν υπάρχει καλή και κακή, υπάρχει κακή, λίγο καλύτερη, μέτρια, καλύτερη, άριστη, θεϊκή κτλ. Αναφέρθηκες πριν σε διάφορες χώρες οι οποίες τηρούν τη δικαιοσύνη σε ένα ανώτερο επίπεδο και εμείς οι Έλληνες είμαστε υπό. Δεν μπορούμε δηλαδή, αδυνατούμε να λειτουργήσουμε με τα πρότυπα εκείνων. Θεωρείς ότι υπάρχουν κάποιες δυνάμεις οι οποίες είναι εναντίον μας και αν ναι, ποιες? Όχι, εγώ είμαι από την κατηγορία των ανθρώπων που δεν πιστεύω στις θεωρίες συνωμοσίας. Θεωρώ ότι
Είναι θέμα προχειρότητας, θέμα έλλειψης οργάνωσης, θέμα του ότι μια μικρή χώρα είναι όλοι κολλητοί, κουμπάροι, ξαδέρφια κτλ. Και αυτό στην Ελλάδα παίζει τεράστιο ρόλο, ενώ σε κάτι βόρειες χώρες δεν ενδιαφέρει το άλλο αν είναι ξάδερφος κτλ. Έχει άλλη λογική. Και όταν λέω ότι είναι η δικαιοσύνη καλύτερη, μιλάω στα εμπορικά πλαίσια. Δεν μιλάω σε κάποιο ιδεατό τέλειο βαθμό. Είναι απλά στα εμπορικά πλαίσια. Έχεις κάποιο εμπορικό πρόβλημα. Στην Ελλάδα είναι ζαριά που θα κάτσει μπάλα. Και άμα πας εκεί, κάθονται και διαβάζουν και σου λένε αυτός φταίει τόσο, αυτός φταίει τόσο. Ναι, ίσως θα έπρεπε να κάνω την ερώτηση διαφορετικά. Ποιες είναι οι αιτίες που εμείς οι Έλληνες είμαστε έτσι όπως τους περιγράφουμε? Αυτή θα έπρεπε να ήταν η ερώτηση. Μπορώ να απαντήσω στη δεύτερη ερώτηση? Ωραία. Οι αιτίες είναι, είπα και πριν, ότι έχουμε οι Έλληνες πάρα πολλά προσόντα, αλλά έχουμε μια δυναμία στην επικοινωνία. Αυτή η έλλειψη επικοινωνίας πιστεύω ότι είναι η μήτηρ όλων των κακών που έχουν να κάνουν και με την απονομή δικαιοσύνης. Γιατί πιστεύεις ότι έχουν αυτό το ελάττωμα όσον αφορά την επικοινωνία οι Έλληνες και πού το βλέπεις, κάποια παραδείγματα? Αλλά το γιατί είναι το σημαντικό. Ναι, το γιατί είναι το σημαντικό. Κατά τη γνώμη μου πιστεύω ότι από αρχαία εποχή θα μπορούσα να πω ένα σημαντικό παράγοντα λόγω της ομορφιάς της χώρας και του εύκρατου κλίματος που δεν υπάρχει αλλού. Έτσι, άμα ταξιδέψεις αλλού, θα δεις ότι έχουμε μεγάλο πλεονέκτημα στην ομορφιά της χώρας. Δημιούργησε στους ανθρώπους ένα συναίσθημα ευεξίας. Και αυτή η ευεξία σου δημιουργεί μια ανωτερότητα χωρίς λόγο. Δηλαδή, μίλαγα με κάτι Γερμανούς μια φορά και μου λέγανε ότι κοίτα, στην αρχαία εποχή οι Γερμανοί, αν δεν τρέχανε, λέει, το καλοκαίρι να μαζέψουν ξύλα, το χειμώνα πεθαίνανε. Οπότε δεν υπήρχε κουβέντα. Όποιος έτρεχε το καλοκαίρι επεβίωνε. Οπότε όλη η ράτσα γύρισε στην τρεχάλα. Δηλαδή ψάχναν να βρούνε πού είναι το καλό το ξύλο να μην πεθάνουμε. Ο Έλληνας δεν είχε αυτό το πρόβλημα. Μπορούσε λοιπόν να εφεύρει ιδέες, να πει ωραία πράγματα, ποίηματα, σχέδια κτλ. Αυτή λοιπόν η ευεξία, κατά τη γνώμη μου, η οποία ισχύει μέχρι σήμερα. Όλη η ράτσα γύρισε σε μια υπερήφανη. Γι' αυτό είμαστε εδώ και είμαστε περήφανοι Έλληνες. Σου λένε αμερικανικά, παιδιά, τόσο πολύ. Τι έγινε, ας πούμε, από τους Έλληνες. Εμείς ξέρεις τι είμαστε. Λοιπόν, αυτή η ευεξία που έχουμε δημιουργεί μια φοβερή δυσκολία επικοινωνίας μεταξύ μας. Γιατί είμαστε όλοι σπουδαίοι. Όταν λοιπόν βάλεις ένα δωμάτιο, είναι όλοι σπουδαίοι, ή σαν το ανέκδοτο που λέει να βάγεις ένα πλοίο και ήταν όλοι επάνω βιομήχανοι. Ποιος θα κάνει, μετά από λίγο λέει, δεν υπήρχε κανείς. Λοιπόν, ενώ αν ναυαγούσε το πλοίο και ήταν όλοι σκουπιδιάριδες, επιβιώνανε. Λοιπόν, άρα έχουμε αυτό το πρόβλημα το οποίο πηγάζει από κάπου. Είναι θέμα χαρακτήρος. Έχει ιδρυθεί η πολιτεία της Απολωνίας. Με έδρα τη Νέα Υόρκη. Και μέχρι στιγμής οι συνεδριάσεις αυτής της πολιτείας γίνονται στο διαδίκτυο. Αλλά κατά τη γνώμη μου γίνονται σε ακατάλληλες ώρες, ας πούμε. Διότι πρώτον ιδρύθηκε εδώ στη Νέα Υόρκη για το λόγο που οι Ελληνοαμερικανοί έχουν καλύτερες δυνατότητες και είναι πιο έτοιμοι οι καλύτερες δυνατότητες για να το προωθήσουν αυτό σε σχέση με τους Έλληνες κάτω. Τι θα έλεγα εγώ, τι θα προτιμούσα? Οι συνεδριάσεις να γίνονται κάπου σε καλύτερες ώρες ή ημέρες που βολεύουν και τους Ελληνοαμερικανούς, γιατί ας πούμε το μεγαλύτερο ποσοστό των Αμερικανών και όλων γενικώς των εργαζομένων δουλεύουν καθημερινά, Δευτέρα με Παρασκευή, και δουλεύουν την ημέρα. Η γνώμη μου ήταν μήπως μπορεί να γινόταν σε διαφορετική ώρα που να βόλευε και εμάς εδώ πέρα και τους Έλληνες στην Ελλάδα και τους υπόλοιπους Έλληνες του εξωτερικού εκτός Αμερικής. Ποια μέρα πιστεύεις ότι είναι η καλύτερη μέρα να γίνονται συνεδριάσεις και ποια ώρα? Η ώρα μέχρι στιγμής που έχω δει τις 11 η ώρα είναι καλή, αλλά μπορούσε να γυριστεί στο Σαββατοκύριακο.
αντί καθημερινές. Ερώτηση. Έτσι, όταν είπες για την ώρα για τις συνεδριάσεις, φαντάζεσαι στο μυαλό σου κάτι, ας πούμε, να κάνουμε μια συνεδρίαση εδώ και να έχουμε διαδικτυακή επικοινωνία, ένα Zoom call, κάτι ανοιχτό με την Απολλωνία της Ελλάδος, φερειπίν. Ή όπως κάνουμε τώρα αυτό εδώ με το Think Tank, ή όπως γίνεται τώρα η συνεδρίαση της πολιτείας. Τη χειρίζεται ο Νέστορ, όπως την έχει διοργανώσει. Από όπου είναι το κάθε άτομο. Ερώτηση, Ηλία. Δεν έχω ερώτηση. Απλώς συμφωνώ με τον Γιάννη. Θα ήταν καλή ιδέα να γινόταν και Μια διαδικτυακή ανοιχτή με όλους. Συμφωνώ, πολύ ωραίο, αλλά δεν έχω ερώτηση. Ιον. Έχεις άποψη για το περιεχόμενο των συνεδριάσεων ή είσαι ευχαριστημένος με το πώς γίνονται? Μέχρι στιγμής από αυτά που έχω δει, τις συνεδριάσεις, είμαι ευχαριστημένος. Αλλά μπορούμε να έχουμε και καινούργια. Δεν σταματάμε εκεί. Ναι. Δεν έχεις κάποια συγκεκριμένη ιδέα? Όχι. Ναι. Θα προτιμούσες μια ιδέα, θα ήταν να γίνει φερειπίν μετά από ένα think tank να γίνεται και συνεδρίαση ή κατά τη διάρκεια ταυτόχρονα, οπότε λύνουμε και τα δύο προβλήματα. Όπως βολεύει την ομάδα μας, εδώ πέρα. Και βέβαια τους άλλους Έλληνες. Να το λέω λόγω διαφοράς ώρας, δηλαδή άμα επειδή πρωινό το εδώ και ταιριάζει. Ναι, γιατί μέχρι στιγμής τώρα γίνεται, ας πούμε, μεσοβδόμαδα και γίνεται 11 η ώρα Ναι, το εγώ πρωί. δεν έχω συμμετάσχει ποτέ σε... Ναι. Γίνεται 11 η ώρα το πρωί. Μπορούμε να το κάνουμε 10-11 η ώρα το πρωί Σάββατο ή 10-11 η ώρα το πρωί Κυριακή. Να συμπίπτουν και οι δύο συνδράσεις μαζί ή δύο ξεχωριστές μέρες, αναλόγως τις ώρες που έχουμε ελεύθερες. Κάνουμε ένα think tank και αμέσως μετά έχουμε συντονιστεί και χτυπάμε και το πολιτικό. Όπως συμφωνήσουμε. Ωραία, ολοκληρώθηκαν οι ερωτήσεις. Να πω κάτι γι' αυτό. Επειδή το έχω ακούσει και από άλλους, μάλλον θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε Κυριακή την επόμενη φορά. Για μας θα είναι πάλι έτσι 11 η ώρα, κάτι τέτοιο. Για τους Ελλαδίτες θα είναι απόγευμα. 6 το απόγευμα. Το πολύ. Αλλά επειδή έχω και από Αγγλίες και από Αυστραλίες, όλοι μου λένε άλλη ώρα και άλλοι. Δηλαδή, εντάξει. Γενικά η Κυριακή νομίζω ότι. Και κάτι ακόμα. Κάθε τρίτη εβδομάδα του μήνα γίνονται συνεδριάσεις. Οπότε δεν μπορεί να γίνει ταυτόχρονα με το think tank, εκτός να αλλάξει το think tank να πάει στην τρίτη εβδομάδα. Για μία μέρα να κάνεις και τα δύο. Ναι, είναι too much. Στην περασμένη συνεδρίαση, μία ώρα είναι που μπήκε ηχογραφημένη και κάτσαμε άλλες 2,5 ώρες μετά. Με κλειστά μικρόφωνα και μιλάγαμε. Μιλάς για το think tank. Όχι, για τη συνεδρίαση. για τη 3,5 ώρες συνεδρίαση έγινε. Μετά, μόλις έξω από την ηχογράφηση, λύθηκε η γλώσσα όλων. Δεν ξέρω τι παθαίνουν με τα μικρόφωνα όλοι. Φοβούνται το Εκεί να δεις τι ακούστηκε. Ήμασταν 15 άτομα. Το πρώτο που είχαμε κάνει think tank, μετά αφού τελείωσε, λέγανε, ξεκίνησαν αυτοί που δεν είχαν πει, ας πούμε. Θέλει χρόνο να λυθεί η γλώσσα. Είναι και αυτό που είπε ο Διονύσης πριν. Είναι θέμα επικοινωνίας. Δηλαδή δεν έχουμε μάθει να κάνουμε αυτό τώρα. Ναι. Δηλαδή να σκεφτόμαστε ακριβώς τι θέλουμε να πούμε. Δηλαδή παρασυρώμαστε από αυτά που λέει που έρχονται στη σειρά, ενώ όταν είναι ένα ανοιχτή συζήτηση. Όταν είναι κουβέντα είναι διαφορετικά. Ναι, σου βγαίνει πιο διαφορετικά. Επειδή θα είναι έτσι τα πράγματα και έχουμε αρκετό χρόνο, θα κάνει μια δήλωση ο Κώστας και κλείνουν οι δηλώσεις. Μετά, εσύ έκανες δήλωση. Ναι. Okay. Και μετά θα κάνουμε ελεύθερο θέμα. Μπας και μιλήσει και ο Μα κάνουμε κι Αριστοτέλης. άλλο αγύρο. Θα κάνουμε άλλο αγύρο στα γρήγορα. Μια Μαργαρίτα. Εγώ μία πρέπει να φύγω. Κάτι τέτοιο Σαρ, μία είμαι έξω. Μα τι ώρα είναι τώρα. 11:40. Να δούμε πώς θα πάει. Κάνουμε μια πιο efficient. Okay. Για να μάθουμε να κάνουμε και πιο γρήγορα. Γιατί τώρα πλατιάζουμε χωρίς λόγο. Και ο λόγος που πλατιάζουμε είναι γιατί αυτοί που ρωτάνε ερωτήσεις θέτουν την ερώτηση πιο γενικά πολύ από ό,τι χρειάζεται. Ναι. Δηλαδή, κάνε την ερώτηση, μη μου λες θεωρίες πριν. Σαντίνε, δήλωση. Αυτό που θέλω εγώ είναι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η αρετή της πίστεως. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι πρέπει να πιστέψουμε λίγο πιο πολύ στην Απολλωνία και στη. Πίστη δεν σημαίνει αυτό που σημαίνει στην νεοελληνική. Όπα, κάτσε. Κάτσε να πω. Αυτό που θέλω να πω. Κάτσε, κάνει δήλωση τώρα. Α, εντάξει, δεν νόμιζα ότι. Όχι, να αυτή την πίστη, δηλαδή στα έθι, τα έθιμα των λίγο πιο πολύ των Ελλήνων, να τα πιστέψουμε λίγο πιο πολύ. Ωραία. Αυτό, σαν επειδή έχουμε πει για την πίστη, σύμφωνα με τους φιλοσόφους μας και όχι σύμφωνα με αυτό που επικράτησε σήμερα, είναι το να παραμένεις πιστός σε συνθήκες, σε όρκους
και γενικά να είσαι αυτό που λέμε σήμερα έμπιστος. Ακριβώς. Έτσι. Θεωρείς ότι η Απολλωνία, και το λέω αυτό με διάθεση αυτοκριτικής, είναι έτοιμη αυτή τη στιγμή να κερδίσει την πίστη των ανθρώπων ή θέλουμε κι άλλο χρόνο? Θέλουμε κι άλλο χρόνο. Ωραία. Τηλέμαχη ερώτηση. Δεν έχω. Ηλία. Πιστεύεις ότι πρέπει οι ίδιοι να πιστέψουμε εμείς σε αυτή την κίνηση πρώτα και μετά να ακολουθήσουν οι άλλοι ή το αντίθετο? Εμείς πρώτα. Τι άλλο πιστεύεις ότι λείπει από την Απολλωνία για να είναι έτοιμη να τη δεχτεί ή η Απολλωνία να δεχτεί κι άλλο κόσμο και να έχει ουσία? Νομίζω ότι πρέπει να ασχοληθούμε με τις αρετές συγκεκριμένα. Το έχουμε ρωτήσει τόσο πολύ. Ιων. Έχεις κάποιες συγκεκριμένες πρακτικές ιδέες για το πώς μπορούμε να ασχοληθούμε περισσότερο με τις αρετές? Εγώ αυτό που θα ήθελα, δεν ξέρω και τόσο πολλές ιστορίες από αρχαία Ελλάδα, πάρα πολλές. Απλώς αυτές που τις λίγες που έχω δει, δηλαδή τις παραδόσεις, έθιμα, όλα αυτά που μ' αρέσουν και τις πιστεύω, αλλά δεν είμαι ο γνώστης. Γι' αυτό θέλω να είμαι εδώ στην Απολλωνία, να μάθω τις παραδόσεις ελληνικές ακριβώς, όχι γύρω-γύρω. Από αυτά που έχεις καταλάβει, τι είναι η Απολλωνία και τι σκοπό έχει? Η Απολλωνία είναι μια μεγάλη προσπάθεια από πιστούς Έλληνες να δείξουν πιο πολύ τις παραδόσεις και τα έθιμά τους. Αυτό πιστεύω είναι Απολλωνία. Τάσο. Ερώτηση. Ερώτηση. Πάσο. Αυτός ήταν ο πιο σωστός γύρος που έγινε, μου φαίνεται. Σε πλευρά ταχύτητας και στοχευμένων ερωτήσεων. Η τοποθέτηση ήταν πολύ ευθύ. Λοιπόν, τώρα Μακρηγόρησα λίγο, συγγνώμη, αλλά. θα δώσω τη διαχείριση στο Διονύση να πάρει απόφαση. Θέλει να κάνουμε ελεύθερο θέμα γύρω. Να πω κάτι πριν στο... Ό,τι θέλετε. Έχουμε μία ώρα. Ψηφίστε. Τι θέλετε. Ψηφίστε. Πόσοι κάτι θέλουν άλλο. Μπορεί να έλεγχο. κάνουμε γι' αυτό. Στον Ιωνα, κάτι Ναι, τώρα. για πες. Γι' αυτό που είπες τώρα, ότι εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Εμένα με ξεκαθάρισε κάποια πράγματα. Να μιλάς πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι. Αυτό. Τον ερώτη. Ωραία, θα πω κάτι εγώ και δεν θα πηγαίνουμε αναγκαστικά έτσι. Ξέρεις, μπορούμε να πηγαίνουμε πιο γρήγορα τα πάσα λοιπά. Με χέρια πεταγόμαστε, πώς? Ας το κάνουμε και αγγλικά καλύτερα. Όχι, αγγλικά, οκ. Στα γρήγορα θα πω κάτι. Άρα συνεχίζουμε. Ναι. Αλλά δεν χρειάζεται. Συγγνώμη, Πάλι πάμε με ερωτήσεις το και ίδιο format. Το ίδιο αυτό λέει. Α, οκ. Άλλο ένα κύκλο δηλαδή. Άλλο ένα στην κύκλο ουσία. στα γρήγορα. Αλλά θα προσπαθήσουμε να γίνουμε Γρήγοροι. πιο ευθύς. Ναι, γιατί έχουμε λιγότερο χρόνο. Ή να κάνουμε μόνο δηλώσεις. Τι λες? Όχι. Μόνο Η δηλώσεις. ομορφιά του συστήματος είναι και η ερώτηση. Γιατί στην ουσία είναι το σοκρατικό σύστημα συνδυασμένο με. Ναι, απλά λέει επειδή το κάναμε αυτό για να. Τέλος πάντων, τέλος πάντων. Χωρίς ερώτηση θα Γιατί δεν πατάει το κάνουμε σλέφ. ελεύθερη Λες κάτι συζήτηση? ανεξέλεγκτα. Πρέπει να ελέγχεται αυτό που λέει. Μπορούμε να κάνουμε και ελεύθερη συζήτηση. Ωραία. Με θέμα όμως. Ελεύθερη συζήτηση. Πρέπει να ελεύθερη. υπάρξει Μπορούμε ένα να θέμα. ψηφίσουμε. Ελεύθερη συζήτηση. Ωραία, να ψηφίσουμε. Πόσοι θέλετε ελεύθερη συζήτηση? Εγώ επειδή θα φύγω σε λίγο δεν θα ψηφίσω. γιατί είμαι Τελείωσε. σε λίγο Η καλή ελεύθερη- κατάσταση. Πάμε για ελεύθερη. Θα Να πω κάτι. συμμετάσχω Με στο συγκεκριμένο βασικό. θέμα όμως. Στα πλαίσια της ελεύθερης συζήτησης υπάρχει μια αρετή, η αγχήνεια. Μία από τις ιδιότητες της οποίας είναι και πολιτική αρετή, είναι ότι μπορείς να καταλαβαίνεις ποιος είναι απατεώνας και ποιος όχι. Δηλαδή τον πιάνεις αμέσως τον απατεώνα, τον πολιτικό, και έτσι οι πολίτες δεν παρασύρονται από δημαγωγούς και σοφιστές. Και θα πω και ένα παράδειγμα το οποίο ακούγεται αστείο, όμως είναι πολύ έγκυρο. Είναι μια καρικατούρα παραδείγματος μάλλον. Ένας πολιτικάντης στη δεκαετία του 50 του 60 που γυρίζει και λέει σε ένα χωριό: θα σας φτιάξουμε και γέφυρες. Και πιάνει ο άλλος εκεί την απατεωνιά του και λέει: μα δεν έχουμε ποτάμια. Και ο πολιτικάτης λέει: θα σας φέρω και ποτάμια. Δηλαδή αυτό, το ότι δεν έχουμε ποτάμια, άρα υπόσχεσαι πράγματα τα Εγώ οποία. το ξέρω, θα σας κάνουμε σχολεία, αλλά δεν έχουμε παιδιά. Δεν θα σας Θα κάνουμε. σας κάνω και παιδιά. Αυτό είναι μια αγχήνεια που πιάστηκε. Βέβαια είναι καρικατούρα το παράδειγμα, αλλά θέλω να πω ότι οι Έλληνες στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν έχουν αγχήνεια. Και όποιος ανεβαίνει πάνω τους υπόσχεται ό,τι θέλει και σου λέει ο άλλος και 10% να μου κάνει, καλά είναι. Έχουμε φτάσει σε τέτοιο χαμηλό επίπεδο πολιτών από πλευράς αγχήνειας, αντιληπτικότητας δηλαδή. Καλά, αυτό είναι παγκόσμιο. Και πιάνουμε αυτό. Και σε άλλες χώρες. Εγώ δεν ξέρω τι γίνεται. όχι Σας μόνο, λέω ναι, για την πατρίδα μου τι συμβαίνει. Και διορατικότητα είναι άλλο ένα συνώνυμο. Κομμάτι της θεωρητικότητας πρέπει αυτό. Ναι.
Και εγώ αυτό σκεφτόμουν. Δεν μπορεί να καταλάβει ο άλλο του λέει ψέματα. Δηλαδή και στο κάτω-κάτω, γιατί το δέχεσαι αυτό. Μα γιατί είναι όλοι μέσα στα ρουσφέτια. Όλοι έχουν. Όλοι Άρα πια. πιάνουμε αυτό ως θέμα ελεύθερης συζητήσεως. Ναι. Μπιλ, θες να πεις κάτι. Γιώργο, κάτι. Οκ. Γιατί είναι ελεύθερο. Ωραία. Εγώ θεωρώ ότι το σοβαρό πρόβλημα σε αυτό που λες, δηλαδή και προσπαθούμε να βρούμε τις αιτίες εμείς, γιατί έχει φτάσει ο ελληνικός λαός, αλλά και γενικά η ανθρωπότητα όλη σε αυτό το επίπεδο, επειδή ο Διονύσης πολλές έχει πει δεν είμαι εναντίον των θεωριών συνωμοσίας. Δεν είναι θεωρία συνωμοσίας αν πεις ότι υπάρχουν στην ανθρωπότητα δυνάμεις οι οποίες διαχρονικά, πολλούς αιώνες πίσω, θέλουν να έχουν την ανθρωπότητα από κάτω τους. Υπάρχουν βασιλείες, ακόμα σήμερα διατηρούνται, υπήρχαν πριν 500 χρόνια. Δηλαδή, Να σου απαντήσω αυτό που λες. Ναι. Αυτές οι δυνάμεις είναι δημιούργημα των κοινωνιών. Δεν δημιούργησαν αυτές τις κοινωνίες για να τις εκμεταλλευτούν. Η κοινωνία η ίδια ζητάει να βρεθεί κάποιος να καθοδηγήσει και μετά αυτός κάποιος αποκτάει περισσότερη δύναμη από ό,τι έπρεπε και μετά τον καθαιρούνε. Έτσι δουλεύει το σύστημα. Δεν δουλεύει ανάποδα. Στη φύση, οι νόμοι της φύσης είναι διαφορετικοί. Πάντα ο ισχυρός θα προσπαθήσει να επιβληθεί στον αδύνατο. Εγώ νομίζω ότι ακόμα, δηλαδή, εν μέρει έχεις δίκιο βέβαια, οι αδύνατοι θέλουν κάποιον προστάτη. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Αλλά από τη φύση όμως πάντα θα υπάρχει ένας προστάτης ο οποίος θα θέλει να έχει αδυνάτους από κάτω του. Ωραία, να σου απαντήσω το εξής. Όταν ψηφίζουν στην Ελλάδα συνέχεια άτομα που ανήκουν σε 3 οικογένειες. Ναι, γιατί είναι οι προστάτες τους. Μπράβο. Εσύ θεωρείς λοιπόν ότι δεν φταίνε αυτοί που τους ψηφίζουν, φταίνε οι άλλοι. Έχετε Και μεγαλύτερο... εσύ, άμα ήσουν και σε ψηφίσανε, θα έλεγες μια χαρά είναι. Όχι, το μεγαλύτερο φταίξιμο που έχουν οι άλλοι, διότι βλέπουμε ότι υπάρχει διαχρονικότητα. Δεν φύγαν αυτοί, δεν ήταν ότι άντε ήρθε ο Διονύσης, έγινε προστάτης και έφυγε. Όχι, αυτοί φροντίζουν να διατηρούν αυτή την εξουσία και την προστασία έναντι των αδυνάτων. Αυτό δηλώνει ότι υπάρχει κάποιο σκοπός. Η αδυναμία του συστήματος επιτρέπει αυτοί να κανονίζουν τα δικά τους και να τακτοποιούνται. Όταν το σύστημα σε ελέγχει, για πήγε στην Ελβετία να κάνεις παιχνίδι, να τα οικονομήσεις ως υπουργός. Για πότε θα βρεθείς στις φυλακές. Και οι φυλακές της Ελβετίας δεν είναι άσχημες, γιατί σου επιτρέπουν να μάθεις λεφτά και παραγγέλνεις γαλλικό φαΐ απ' έξω. Και πουρα κάθε Κυριακή. Πώς φτιάχτηκε αυτό το ελβετικό σύστημα. Πήραν Καποδίστριας. το πρόγραμμα του Καποδίστρια. Πού τα βρήκε ο Καποδίστριας? Αυτό που δεν κάναμε εμείς. Ο Καποδίστριας πού τα βρήκε? Αυτό σου λέω το σύστημα λοιπόν. Γιατί εμείς πετάξαμε το σύστημα και οι άλλοι το πήραν. Γιατί το πετάξαμε, γιατί είδες, άμα βάλεις τη χρονική στιγμή που οι Ελβετοί πήραν τον Καποδίστρια, για βάλει κάνει μια σύγκριση στο πού βρισκόμασταν εμείς εκείνη την περίοδο. 1812-1812. Τι δυνάμεις υπήρχαν μέσα στην Ελλάδα οι οποίες ελέγχανε. Σύμφωνοι. Κάποια στιγμή όμως δεν θα έπρεπε να βελτιωθούμε από εκείνη την περίοδο και να είμαστε συνέχεια στα ίδια. Φυσικά θα έπρεπε. Φυσικά. Μέχρι σήμερα είμαστε στα ίδια. Ναι, αυτό λέω ότι εμείς ίσως να προσπαθούμε. Πού είναι η βελτίωση? Γιατί είμαστε στα ίδια? Γιατί δεν υπάρχει βελτίωση? Γιατί δεν θέλει το άτομο να βελτιωθεί. Δεν υπάρχει βελτίωση. Ξέρει τι σημαίνει βελτίωση άλλο? Δηλαδή, Το έμαθε ποτέ κανένα στις Ναι, μέρες? αλλά Εσύ- πού μαθαίνουμε αυτές τις μέρες. Πού Αυτό λέω, παίρνουμε ναι. την Παιδεία. εκπαίδευση. Εσύ θεωρείς τον Πρέπει να γίνει εαυτό από μόνοι σου. μας, όπως λέμε, ναι. Από την οικογένεια, από μόνοι. Εσύ θεωρείς τον εαυτό σου ότι είσαι σε χειρότερη κατάσταση από ό,τι ήταν οι γονείς σου? Όχι. Άραγε βελτιώθηκε κάπως το πράγμα. Ως προς τι, Άρα σε καλύτερη κατάσταση. Γενικά στο επίπεδο ζωής. Στο επίπεδο ζωής είναι η ζωής. καλύτερη εποχή ποτέ. Είσαι Από καλύτερα την εποχή τώρα. ποτέ, ναι. Άραγε δεν είναι ότι δεν κάνανε κάτι οι προηγούμενοι, να πούμε. Κάνανε κάτι. Αυτό που μπορούσαν, αυτό που μάθανε, αυτό που ξέρανε. Γιατί γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να δούμε, ειδικά στο δικό μας στη δικιά μας την περίπτωση ιστορικά, το τι έχει περάσει ο ελληνικός λαός. Δηλαδή, σωστά του δίνουμε κατηγορίες και έχει ευθύνες για αυτό που του συμβαίνει, αλλά πρέπει να καταλάβουμε όμως ότι μέσα από την ιστορία μπορούμε να δούμε γιατί, δηλαδή ποιος είναι ο άλλος που έχει το μερίδιο ευθύνης. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε σε μια ιστορική πραγματικότητα και να πούμε ότι αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε το τι έχει συμβεί στο ελληνικό έθνος διαχρονικά. Έχουμε ευθύνη εμείς και έχουν ευθύνη εκεί. Τι μπορούμε να κάνουμε τώρα εμείς? Πρώτα μπορούμε να φτιάξουμε τους εαυτούς μας. Όταν φτιάξουμε τους εαυτούς μας, νομίζεις ότι οι άλλοι θα καταρρεύσουν επειδή φτιάξαμε εμείς τους εαυτούς μας και ότι θα φύγουν και θα πούνε ελάτε παιδιά τώρα, αφού εσείς ήρθε η ώρα σας, να φύγουμε εμείς γιατί είστε καλύτεροι από εμάς? Δεν νομίζω να συμβεί αυτό. Κανένας δεν αφήνει την καρέκλα, ναι. Απλά αυτό θα πρέπει να κάνουμε εμείς, δεν διαφωνώ, θα πρέπει πρώτα να φτιάξουμε τους εαυτούς μας. Σωστά. Το επόμενο στάδιο όμως θα πρέπει να ετοιμαστούμε και για το επόμενο στάδιο. Γιατί εκεί θα είναι όλο το δύσκολο. Όπως λες, φτιάχνουμε πρώτα το εγώ μας. Και μετά μπορείς να προς τα εκμεταλλευτεί. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Τελείως.
εκεί μπορεί να εκμεταλλευτείς τη δημοκρατία, ας πούμε, σε εισαγωγικά που υπάρχει. Το σύστημα. Ναι, δηλαδή αν μετά που φτιάξεις τον εαυτό σου, και καλά όχι μετά γιατί δεν τελειώνει ποτέ αυτό, αλλά ταυτόχρονα αν ελκύσεις κι άλλο κόσμο και μαζέψεις κι άλλους και φτάσεις σε ένα επίπεδο που μπορείς δημοκρατικά να εκτοπίσεις αυτούς που έχουν τα ενία, μπορείς να το κάνεις έτσι. Δηλαδή, δεν λέω ότι θα δουλέψει 100%, αλλά είναι ένας τρόπος. Δηλαδή, εσύ συμφωνείς εν μέρη με τον Διονύση που λέει ότι το σύστημα είναι ανεξάρτητο, εξαρτάται ποιος είναι αυτός που μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Δηλαδή, αν το σύστημα πέσει στα χέρια των σωστών ανθρώπων, μπορεί δηλαδή να χρησιμοποιηθεί προς όφελος όλης της κοινωνίας και όλης της ανθρωπότητας. Εξαρτάται από το σύστημα. Το δημοκρατικό σύστημα δηλαδή που λέμε τώρα. Αυτό που γενικά ένα δημοκρατικό σύστημα. Ναι, μπορεί να είναι τη λέξη δημοκρατικό, διότι είμαστε στην Αμερική, γιατί το δημοκρατικό έχουμε Republic για κάποιο λόγο που. Όχι, για το δημοκρατικό είναι κουσούρια τη δημοκρατία. Η δημοκρατία έχει κουσούρια. Ναι, εντάξει, όλες δεν υπάρχει πολίτευμα χωρίς όλα. Να πω κάτι. Όχι, να τελειώσω λίγο αυτό. Εξαρτάται το πολίτευμα. Τώρα, άμα το σύστημα είναι. Η τυραννία ή η βασιλεία, ας πούμε, του Μεσαίωνα, σε στενεύει, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Αν είναι κάτι που αφήνει κάποια ελευθερία, να μπορεί να εκτοπίσεις κάποιον τύρανο ή κάποιον που δεν έχει το καλό του λαού στο νου, χωρίς να το εκμεταλλευτείς. Θα κάνω μια ερώτηση για άλλους, απλά θα κάνουμε μια γρήγορα τοποθέτηση για να καταλάβουμε για τι πράγμα μιλάμε. Έχουμε ένα αυτοκίνητο με έναν οδηγό και 3 επιβάτες. 4 άτομα, ο ένας οδηγάει και το αυτοκίνητο. Ποιος είναι το σύστημα, το αυτοκίνητο, ο οδηγός, οι επιβάτες, όλοι μαζί? Ποια είναι η γνώμη σου, κύριε Μαχή? Το αυτοκίνητο είναι το κράτος. Το σύστημα ποιο είναι αυτό που λέμε εμείς σύστημα, για να καταλάβουμε? Ο οδηγός. Σύστημα είναι αυτός ο οποίος έφτιαξε το πρώτο αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο είναι το σύστημα. Όχι, αυτός που έφτιαξε το πρώτο αυτοκίνητο. Okay. Η Toyota. Το αυτοκίνητο. Όλα μαζί, ο οδηγός, επιβάζει το αυτοκίνητο. Το σύνολο. Το σύστημα δεν έχει να κάνει με τις πληροφορίες που ανέφερες. Το σύστημα έχει να κάνει με τις σχέσεις των ανθρώπων που είναι μέσα στο αυτοκίνητο. Οι επιβάτες δηλαδή. Ναι, τι έχουν συνεννοηθεί. Συν τον οδηγό. Και οι 4. Τι έχουν συνεννοηθεί, ποιος είναι ο πιο βαρύνων στη γνώμη του, ποιος είναι αυτός ο οποίος δίνει οδηγίες. Είναι τελείως άλλο το σύστημα από αυτό που πληροφορίες που έχουμε. Τάσο, τι είναι κατά τη γνώμη στο σύστημα? Μέχρι τώρα έχουμε διαφορετικές θέσεις, γι' αυτό δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε. Αυτό που λέγαμε για μένα είναι κάτι άλλο. Τι άλλο, για πες. Άλλο. Ωραίο. Πάνω σε αυτό που τέτοιο όμως. Πάνω σε αυτό το παράδειγμα. Υπάρχει κάτι που είναι σύστημα? Όχι, γιατί είναι άλλο το σύστημα. Το αυτοκίνητο. Για μένα είναι το αυτοκίνητο. Το ποιος θα κάτσει στη θέση του οδηγού, αυτός απλά λειτουργεί με βάση το σύστημα, τις δυνατότητες που του δίνει το σύστημα. Μπορεί να είμαι λάθος, δεν ξέρω. Αλλά έχουμε πρόβλημα επικοινωνία. Είπες ότι αυτός λειτουργεί με τις δυνατότητες που του δίνει το σύστημα. Δεν είναι το σύστημα αυτό. Όχι. Άρα ποιος είναι το σύστημα, ρε? Το αυτοκίνητο. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Το άψυχο αυτοκίνητο. Πώς φτιάχτηκε? Θα σου πω ένα παράδειγμα. Είχαμε την προηγούμενη κυβέρνηση στην Αμερική και τώρα έχουμε την άλλη. Απλά αλλάξανε στα ίδια γραφεία, στις ίδιες θέσεις, στα ίδια κανάλια, στις ίδιες κάμερες, όλα ακριβώς τα ίδια, αλλάξανε τα άτομα. Οι καρέκλες. Αυτή είναι το σύστημα. Το που θα το πάει ο οδηγός είναι άλλη κουβέντα. Επηρεάζεται από όλα αυτά τα υπόλοιπα. Το σύστημα είναι αυτό. Ναι. Το δημιούργημα αυτό το. Δεν είναι άβουλο το σύστημα. Ωραία. Μια και ανέφερες. Αλλά ήταν πολύ ωραίο αυτό που είπε όμως και εδώ. Λέει αυτό που έφτιαξε το αυτοκίνητο. Γιατί εμείς το κάνουμε πολύ απλοϊκά το αυτοκίνητο. Ποιος σχεδιάσαν? Αλλά ποιος σχεδίασε το αυτοκίνητο είναι ουσιαστικά ο προηγούμενος οδηγός και επιβάτες είναι οι δημιουργοί του αυτοκίνητου. Συνηθίσανε σε ένα σχήμα το οποίο καθιδρεώθηκε. Άρα γι' αυτό δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε αυτή τη στιγμή. Όχι, περίμενε. Όχι, αυτό που έγινε. Απλά εννοώ για τις συνωμοσίες και όλα αυτά που λέμε. Περίμενε. Τι είναι το σύστημα? Αυτό που θα έπρεπε. Εδώ είναι το θέμα το μεγάλο. Ωραία ερώτηση πάντως. Αυτό που κάνουμε τώρα εδώ που φαίνεται σαν διαφωνία, θα πρέπει να υπάρξει μια διαδικασία μεταξύ μας η οποία να είναι συνεργιστική, δηλαδή συνενωτική, συνθετική. Να παίρνει την αντίθετη άποψη του Διονύση με τη δικιά μου, με του Τηλέμαχου, με του Νέστορα, με του Κώστα, με του Τάσου, με του Ιων, με του Αριστοφάνη. Αριστοφάνους. Του Αριστοφάνους. Κάτσε γιατί μου λέτε Ιων, ναι, από εδώ και το Αριστοφάνη του τσοκόβεται. Κάτσε. Συζήτηση Ιων από εδώ. Ωραία. Και να δούμε τι θα μπορούσε να συνθέσει, δηλαδή να πούμε
Το αυτοκίνητο το έφτιαξε μια εταιρεία. Ο λόγος που έφτιαξε η εταιρεία αυτό το αυτοκίνητο ήταν για να μπορέσει να βγάλει χρήματα, να κερδίσει. Για ποιο λόγο να κερδίσει? Για να επικρατήσει σε μια αγορά, στην αγορά του αυτοκινήτου. Τώρα, ποιος έφτιαξε την ανάγκη του αυτοκινήτου? Η ανάγκη του αυτοκινήτου υπήρχε εκεί πέρα γιατί ο άνθρωπος πάντα χρειαζόταν ρόδες για να μετακινηθεί κτλ. Στο σύστημα αυτό ανήκει και ο οδηγός. Γιατί ο οδηγός ίσως να είναι αυτός που αγόρασε το αυτοκίνητο, έβαλε τα χρήματα δηλαδή και πήρε το αυτοκίνητο. Οι άλλοι 5 που μπήκανε μέσα συμφωνήσανε με τον οδηγό ότι θέλουν να πάνε σε εκείνη την κατεύθυνση και μπήκανε μέσα συνενέσει. Ερώτηση. Όλα αυτά μπορεί να τα συνδυάσουμε. Ανήκει στον οδηγό το αυτοκίνητο? Γιατί ή ο οδηγός έχει εκπαιδευτεί από τα σχολεία για να οδηγάει αυτό το αυτοκίνητο? Άμα είναι ταξί και είναι ταξιτζής και είναι ο πατέρας με τις 2 κόρες του, ποιος είναι το σύστημα? Όχι, λέμε το αυτοκίνητο. Κάποιος αγόρασε το αυτοκίνητο για κάποιο λόγο, για κάποια χρήση, κάποια ανάγκη έπρεπε. Όχι, είναι εκεί παραχωρημένο από τους προηγούμενους. Πρώτα να πω στην παρέμβαση για να πω και αυτό που είπε ότι δεν χρειάζεται να. Έχουμε διαφορετική άποψη για αυτή την ερώτηση που έκανε ο Πάνος. Ουσιαστικά για μένα το ίδιο πράγμα λέμε. Κατάλαβα ότι εκεί που το πήγαινε το σύστημα είναι το αυτοκίνητο. Η απάντηση όμως πολλών, όπως λέει, είναι κάτι το άειλο. Δεν έχει άδικο. Γιατί αν σκεφτείς ότι το αυτοκίνητο αυτό κατασκευάστηκε είτε από μια εταιρεία, είτε επηρεάστηκε η κατασκευή από έναν οδηγό, που κάποιος είπε είναι οδηγός, είτε επηρεάστηκε από τις σχέσεις των ανθρώπων. Δηλαδή, ένα αυτοκίνητο που υπάρχει σήμερα, την προηγούμενη δεκαετία επηρεάστηκε η κατασκευή αυτού του αυτοκινήτου βάσει σε προηγούμενο μοντέλο. Που την επιρροή την πήρε από τον οδηγό και του επιβάτε. Αυτό που ξανάγεται πολλές φορές. Άρα, ναι, είναι το άειλο. Είναι και οι επιβάτες. Είναι και ο οδηγός. Καταλήγει να είναι το αυτοκίνητο που λες. Αλλά όλα τα υπόλοιπα ψιλοσυμφωνούν. Απλά δεν ξεχωρίζουν ακριβώς πώς συμμετείχαν στην κατασκευή αυτοκινήτου. Ο Τάσος έχει δίκιο. Γιατί πρώτα απ' όλα είναι στον πνευματικό κόσμο που σκέφτηκε κάποιο το αυτοκίνητο. Το να περάσει στην πράξη είναι θέμα χρόνου. Ναι. Δεν είναι η σύλληψη ότι εδώ στο αυτοκίνητο θέλω χοντρές ρόδες, παράδειγμα. Είναι άειλο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν έχουν κανένα δίκιο ή άδικο. Το ίδιο πράγμα περιγράφει. Το βάζω σαν παράδειγμα, το έβαλα σαν παράδειγμα για να δω ότι λέμε μία λέξη. Ελέγχουμε τις έννοιες πίσω από τη λέξη, αν τις ξέρουμε, γι' αυτό δεν επικοινωνούμε. Ναι, γιατί είναι ένα φύγιο. Λέει ο άλλος, να είσαι στην ώρα σου. Τι καταλαβαίνει ο άλλος τώρα να είσαι στην ώρα? Πρέπει να πεις συγκεκριμένα, ξέρω εγώ. Όχι, κατάλαβα. Να είσαι καλό παιδί, ορίστε. Η αλήθεια είναι ότι. Το πιο χαρακτηριστικό ελληνικό είναι που λέει θα τα βρούμε. Θα τα βρούμε αλλιώς. Για πες, Ηλία. Αυτό θα είναι. Δηλαδή, πολλές φορές φαίνεται ως αρνητικό. Λειτουργεί πολλές φορές ως αρνητικό η διαφωνία των απόψεων. Στην πραγματικότητα όμως θα πρέπει να υπάρχει, διότι εάν φτάσουμε σε μια στιγμή και υπάρξει ομοιογένεια απόψεων, τότε θα φτιάξουμε εθελοντικά μια απολυταρχία. Όχι, δεν λέμε για τη διαφωνία. Η διαφωνία είναι υγιής πράγμα, αν είναι σωστές βάσεις. Λέμε αν κατανοούμε όλοι πίσω από μια λέξη, αν υπάρχει η ίδια έννοια. Για την επικοινωνία. Λέει ένας, ας πούμε, δικαιοσύνη. Ναι, άλλος καταλαβαίνει άλλο πράγμα, άλλος καταλαβαίνει άλλο πράγμα. Ναι, αυτό λέμε. Αυτό θέλω να σου πω εγώ. Ότι όταν πούμε ότι διαφωνούμε όλοι, μετά θα πούμε ότι πρέπει να σταματήσουμε να διαφωνούμε όλοι για να αρχίσουμε να επικοινωνούμε, που λέει και ο Διονύσης. Σιγά-σιγά. Για μένα, στο παράδειγμα που έθεσες, συγγνώμη, είναι η αδυναμία της έννοιας σύστημα. Δηλαδή, κάνε define τι είναι το σύστημα, κάνε τον ορισμό του συστήματος για να σου απαντήσουμε. Μπράβο. Αυτό ήθελα να πω. Το είπαμε με απλό παράδειγμα για να συμφωνήσουμε τι είναι το σύστημα. Αν είναι το αυτοκίνητο, έχει συγκεκριμένες δυνατότητες. Ένα αυτοκίνητο, παράδειγμα. Αν δεν μας ικανοποιεί γιατί δεν σκαρφαλώνει στα βράχια, πρέπει να φτιάξουμε καινούριο σύστημα. Τι είναι το σύστημα? Το σύστημα δεν έχει λόγο. Το σύστημα είναι ότι εμείς το αποδώσουμε. Το σύστημα σαν ικανότητες. Ναι. Μπράβο, εκεί πάει πίσω σε αυτό και που εγώ είπαμε. έχω σκέψεις, αλλά δεν μπορώ να τις εφαρμόσω γιατί περιορίζομαι από το υπάρχον σύστημα. Ακριβώς. Άρα πρέπει να αλλάξω λίγο το σύστημα. Φτιάξαμε εμείς το σύστημα, το οποίο το καπηλευτήκανε κάποιοι άλλοι, ίσως με τη δύναμή τους που είναι μεγαλύτερη, και τώρα αδυνατούμε εμείς να αλλάξουμε αυτό το δημιούργημά μας, γιατί δεν είναι πλέον στα χέρια μας. Το φτιάξαμε εμείς όμως. Έτσι δεν είπες πριν εσύ ότι ακόμα και από την αρχαία Ελλάδα. Είναι αλήθεια. Ας πούμε, ναι. Εμείς το φτιάξαμε, οι άνθρωποι το φτιάξαμε. Όχι, εννοώ το εξουσιάζουμε. Ποιος το φτιάξε είναι άλλο. Εμείς το φτιάξαμε. Για μένα το φτιάξανε λίγοι άνθρωποι φωτισμένοι. Ναι, εμείς οι άνθρωποι το φτιάξαμε. Το διαχειριζόμαστε. Και εμείς το διαχειριζόμαστε, αλλά εμείς όμως δεν το ελέγχουμε. Εδώ είναι το θέμα. Σωστό. Δεν συμμετέχουμε πλέον στις εξελίξεις. Κανείς δεν μας ρωτάει. Φαίνεται ότι μας ρωτάει. Φαίνεται. Με την ψήφο μας νομίζουμε. Και αφού μας έχουν κάνει 2 χρόνια πλήση εγκεφάλου, μετά μας ρωτάνε, θέλετε αυτό που σας είπαμε για 2 χρόνια. Και πιο πολλοί κόσμοι, ναι, αφού το ακούω συνέχεια, άρα έτσι είναι.
Δηλαδή πλέον είναι τόσο στημένο το σκηνικό σωστά, όπως το Σπύριο του Πλάτωνα, που ακόμα και αν τον τραβήξει τον άλλον απότομα στο φως θα σου επιτεθεί. Γιατί δεν μπορεί. Θέλει σιγά σιγά. Αυτό είναι άλλο σύστημα. Ακριβώς. Πρέπει να φτιαχτεί ένα άλλο σύστημα που θα πρέπει πάντα να έχει στο νου του αυτοί που θα το φτιάξουν, να φτιάξουν κυκλίδες δικλείδες ασφαλείας, έτσι ώστε να μπορέσει να διατηρηθεί όσο περισσότερο. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση ότι κάποιοι θα έρθουν μετά από εμάς ή από πολύ μακριά να το αλλάξουν όλο αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα γίνει η ανθρώπινη φύση αυτή. Όπως είπαμε πριν, είναι στη φύση του ανθρώπου ο αδύνατος να υπερισχύσει του αδυνάτου, να πούμε. Αλλά εμείς θα πρέπει να φροντίσουμε το δικό μας σύστημα να μπορέσουμε να το πάμε όσο πιο μακριά μπορέσουμε, να πούμε. Και να δώσουμε την ίδια δυνατότητα στους επόμενους να κάνουν και αυτοί το ίδιο. Γιατί όπως είπες εσύ και όπως είπε και ο Γιάννης πριν, πρέπει να έχουμε κριτική, πρέπει να καλλιεργηθεί η κριτική σκέψη. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να λειτουργήσουμε σαν σύστημα σωστό. Και αυτοί οι επόμενοι και αυτοί να καλλιεργηθεί η κριτική του σκέψη, να μην πέφτουν θύματα καμπιανής προπαγάνδας, οποιαδήποτε είναι η προπαγάνδα αυτή. Πρέπει να μπορεί ο νους να τα βάζει όλα κάτω από το μικροσκόπιο, να τα αναλύει και να λέει αυτό έγινε για αυτό το λόγο. Και αυτό για αυτό το λόγο. Αυτό είναι εναντίον του ανθρώπου. Αυτό. Να μπορεί να τα βάζει όλα στην άκρη και να προχωράει. Αυτό τώρα που κάνουμε εμείς είναι η αρχή. Θες σύνεση εκεί παίρνουν και οι αρετές. Και αγχήνεια. Μπράβο. Να διαβαγνίζεις τις ποιότητες, να ιεραρχήσεις προτεραιότητες, να καταλαβαίνεις τι μπορεί να γίνει και τι όχι, ευμηχανία δηλαδή, και να μπορείς να εφευρίσκεις τρίτες λύσεις ή παραπάνω, ώστε να μην είσαι παγιδευμένος σε αδιέξοδα. Αυτά δεν τα καλλιεργούν βέβαια. Όλοι σου λένε, και εγώ θυμάμαι στην ελληνική κοινωνία που μεγάλωσα, αυτό είναι κάτω έτσι και τελείωσε. Τι θες τώρα να μας κάνεις τον έξυπνο? Δηλαδή κόβανε τη δημιουργική σκέψη. Μπορεί να είχα κάνει λάθος, δεν έχει σημασία. Αλλά μπορεί, αν μου επιτρέπαν να κάνω έστω και λάθος, στην πέμπτη φορά να έβρισκα κάτι πολύ καινούργιο και κάτι καλύτερο από το υπάρχον. Ζούμε σε μια κοινωνία λοιπόν που καταπιέζει την ελεύθερη σκέψη από παιδί. Από τους γονείς. Αν δεν μας κάνει τον έξυπνο μικρός, ξέρω εγώ, το ακούω συνέχεια αυτό. Πρέπει να το πει, εξήγησέ του, ας το να φάει και λίγο τα μούτρα του, δεν πειράζει, δεν παθαίνει τίποτα. Και αργότερα αυτός θα γίνει ένας πολύ ικανός ενήλικος και πολίτης και πατέρας και στρατιώτης και οτιδήποτε. Άμα τον κόβεις από μικρό, τι θα τον κάνεις? Απλά υπάκουο δηλαδή. Ναι, μην ξεχνάμε κιόλας το μεγαλύτερο, τον ιδρυτή των σκεπτικιστών, να πούμε, χωρίς να το ήξερε, τον κοινικό τον Διογέννη, που όταν είδε ένα παιδάκι να πίνει νερό με τη χούφτα του, πέταξε την κούπα και είπε «Εγώ είμαι κατώτερος από ένα παιδάκι». Με νίξει ένα παιδάκι, είναι στην απλότητα. Με νίξει ένα παιδάκι. Τεράστια μου εντάξει. Αυτόν τον αναδείξαν πιο πολύ οι Ρωμαίοι. Οι Έλληνες δεν είχαν σε εκτίμηση. Είναι μια καρικατούρα των κοινικών. Εμείς έχουμε τον Αντισθένη. Το δάσκαλο. Ναι, που ήταν απευθείας μαθητής του Σωκράτους κτλ. Αλλά επειδή οι Ρωμαίοι θέλανε κάτι τις φιγούρες με αστεία, με κάτι γρήγορο, με ατάκες, που το έδινε αυτό ο Διογέννης, τέριαζε πιο πολύ σε αυτούς και στην Αμερική. Δηλαδή τώρα, γιατί η Αμερική είναι πιο πολύ προς τη ρωμαϊκή φάση. Ατάκες, εικόνες, εξυπνακισμός, τα έχει αυτά ο Διογέννης. Οι Έλληνες δεν το είχαν αυτό τόσο. Όχι ότι δεν τον ακούγανε, απλά σου εντάξει, αυτό είναι κάτι άλλο. Ναι, μπορεί να το πει αυτό ο άλλος ότι επειδή τους ήταν αγκάθι, να πούμε, τον διώχνανε συνέχεια από εδώ και από εκεί και δεν τους καθότανε καλά μες στην κοινωνία, να πούμε. Τους κέντρισε. Τους έβγαζε και τα άπλυτα στη φόρα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι μετά οι μεγαλύτερες σχολές που φτιαχτήκαν μετά τον είχαν σαν πρότυπο, να πούμε. Ναι. Και βλέπουμε και τον Επίκτο μάλιστα το θαυμάζει πολύ. Που είναι στοικός. Αλλά ο Επίκτος είναι τον πρώτο μετά αιώνα, ας πούμε. Οπότε έχει επικρατήσει μέσα από τη Ρώμη κτλ. Ο Διογέννης σαν ιδέα. Φίλοι, εγώ πρέπει να φύγω, γιατί έχω να διαβάσω. Είχα απολογίσει 2 ώρες και είμαι και λίγο. Δεν είναι και πολύ παραγωγικό συζήτηση. Δεν πειράζει. Την επόμενη φορά θα είναι λίγο πιο. Ευχόμαστε να μπορέσαμε να σε βοηθήσουμε στη μελέτη που θα πας να κάνεις. Να ανοίξεις το μυαλό, να πούμε. Άνοιξε το μυαλό. Με εμπνεύσατε. Σίγουρα άνοιξε. Αυτό που ήταν πριν 2 ώρες είναι πολύ καλή, σε καλύτερη κατάσταση. Πόρωσα και άρθρωσα κάνα 2 φράσεις στο τέλος. Μπορώ να βάλω το ελεύθερο θέμα μετά στο YouTube και αυτό. Έχω την άδειά σας. Ναι, γιατί όχι. Σαφώς. Δεν ξέρω, τελειώσαμε. Όχι.
Εγώ μου άλλαξε το ραντεβού ο άλλος 1 και 10 μου πάει αν μπορώ να είμαι εκεί. Άρα Εντάξει, εγώ 12.30. μπορώ να φύγουμε από εδώ 12.30. 12 και 40, εγώ πρέπει να πάρω ταξί να φύγω. Εκτός να με πετάξει κανένα αμάξι, ποιος είχε αμάξι. Χαιρετώ σας. Πάει τα Επόμενη συνάντηση. Γεια σου, Αριστοτέλη. 1η Ιουνίου. Γεια σου, αγόρι. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση και οι απόψεις. Λυπάμαι που ήμουν λίγο. Θα προσπαθήσω να το κάνουμε λίγο πιο αργά την άλλη Ναι, φορά. εντάξει, φταίνει εγώ που δεν είμαι ο πιο πρωινός τύπος. Ναι, ξέρεις τι. Και εγώ βράδυ δουλεύω. πού είναι? Ίσως θα πρέπει Σήμερα έχεις το 12. να... Όχι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. 16 είναι την Ίσως θα πρέπει 16 ένα Σάββατο Ναι, να μην ξενυχτείς. να μην Τρίτη, θα κάτσω ξενυχτήσεις, και να πεις στον overnight. εαυτό σου. Όχι να ξενυχτήσεις. Δεν είπα ότι είσαι στα τα Σάββατα μπουζούκα. Κυριακή σε εστιατόριο. Και δεν τελείωσε το Σάββατο το εστιατόριο, αλλά μετά πήγαμε ένα φίλο να πιω κανένα 2 ποτά, τα 2 γίνανε 5. Ναι, αυτό. Α, ναι. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Πώς το πάθεις? Αυτό τώρα δεν ξέρω, ας πούμε. Δεν το βάζω στις αρετές αυτό. Κάτι που με την έκανε. εφταξία, κάτι. Γεια σου, Αριστοφάνη.